Σεβασμιότατε, αγαπητοί συνάδελφοι κληρικοί και λαϊκοί, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι μαζί σας, κυρίως με τον Σεβασμιότητα με τον οποίο γνωριζόμεθα αρκετά χρόνια σε συνεργασία διάφορες προς όφελος της Ορθοδοξίας. Θα ήθελα πρώτα να σημειώσω ότι ο τρόπος με τον οποίο πάντοτε εργαζόμουν, δηλαδή στις μελέτες μου, στις έρευνες, ουδέποτε υπήρξε απλώς μια προσπάθεια υπερασπίσεως της Ορθοδοξίας κτλ. Διότι από μικρά παιδιά στο σχολείο έχουμε μάθει ότι πρέπει κανείς τα πάντα να ακούει και από αυτά που ακούει να μην δέχεται τίποτα, ούτε να απορρίπτει τίποτα. Απλώς να σημειώνει μέσα στα αρχεία της σκέψεως της μνήμης και όταν βρεθούν τα κριτήρια τα κατάλληλα να δέχεται και να απορρίπτει. Είναι μια νοοτροπία αμερικάνικη. Και το δεύτερο σημείο είναι ότι ό,τι οδηγεί στην επιτυχία είναι αληθές και ό,τι δεν οδηγεί στην επιτυχία δεν είναι αληθές. Αυτό είναι ένα σημείο το οποίο αποτελούσε αποτέλεσμα της Γαλλικής Επαναστάσεως, που εκτός από την πολιτική του πλευρά, εάν θυμίστε, ήταν και μια επανάσταση εναντίον της μεταφυσικής, εναντίον εκείνης της πλευράς της θεολογίας που ισχυρίζεται ότι φιλοσοφούσε. Οπότε τα θεμέλια της λατινικής θεολογικής παραδόσεως ήταν η μεταφυσική, την οποία άντλησαν οι Φράγκοι από τον Πλάτωνα και κυρίως τον Αριστοτέλη. Λοιπόν, με τη Γαλλική Επανάσταση έχουμε μια κατάσταση κατά την οποία κανείς δέχεται αυτό που αποδεικνύεται δια της εμπειρικής έρευνας και απορρίπτει το αφηρημένο. Δεν μπορεί να εξακριβώσει αν το αφηρημένο υπάρχει καν και ας αφήσουμε κατά μέρος αν είναι και σωστό, διότι αν δεν υπάρχει, πού να ξέρουμε αν είναι. Αν δεν υπάρχει, ασφαλώς δεν είναι σωστό. Οπότε ο πραγματισμός των Αμερικανών οδηγεί στην αρχή ότι το να βλέπει κανείς είναι και να πιστεύει. Αν δεν το δεις, να μην το πιστεύεις. Δηλαδή δεν μπορείς να είσαι βέβαιος για κάτι που δεν βλέπεις. Αυτό είναι το θεμέλιο της μοντέρνας ευρωπαϊκής και της αμερικανικής σκέψεως. Βέβαια έχουμε μια φιλοσοφούσα παράταξης πολιτικών που λέγονται κομμουνιστές, οι οποίοι έχουν ορισμένα δόγματα τα οποία τα πιστεύουν, αλλά τα οποία δεν έχουν ποτέ αποδειχθεί στην εφαρμογή. Και τώρα ζούμε μια περίοδο που τα πάντα γκρεμνίζονται και στην Ελλάδα βρήκαν ένα καινούριο όρο, υπαρκτό σοσιαλισμό. Δηλαδή το υπαρκτό είναι το αποτυχημένο και το δογματικό που διατηρούν στην Ελλάδα ακόμα, αυτό θα επιτύχει κάποτε στο μέλλον. Λοιπόν, αυτοί οι τρόποι σκέψεως, οι δογματισμοί, βρήκα όταν ήρθα στην Ελλάδα το 1970, τα οποία ήταν τελείως αντίθετα με την διαμόρφωση και την παιδική μου και την πιο ανδρωμένη. Εκείνο που με κράτησε στην Ορθοδοξία και δεν την εγκατέλειψα, διότι υπήρχαν πολλοί πειρασμοί να εγκαταλείψει κανείς την Ορθοδοξία και πριν από χρόνια ήταν πολύ εύκολο αυτό το πράγμα, διότι οποιοδήποτε διάβαζε ορθόδοξες δογματικές και μοντέρνες ορθόδοξες μελέτες κτλ., αν ήταν σοβαρός άνθρωπος, μάλλον δεν θα μπορούσε να μείνει πιστός στην Ορθοδοξία. Θα έπρεπε εξ επόψης επιστημονικής να την είχε εγκαταλείψει. Λοιπόν, γι' αυτό επαναλαμβάνω πάλι ότι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει έρευνα υποχρεωμένος να σημειώνει τα πάντα, ό,τι ακούσει, χωρίς να απορρίψει τίποτα, ούτε όμως και να αποδεχθεί τίποτα, εκτός αν βρει τα κριτήρια με τα οποία επιστημονικά μπορεί να αποδεχθεί ή να απορρίψει. Αυτό είναι το θεμέλιο των ερευνών που έχω κάνει αρκετά χρόνια τώρα. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια θα ήθελα να αναπτύξω το θέμα που έχουμε σήμερα, το τι είναι ο θεολόγος κατά τους πατέρες της Εκκλησίας. Τώρα ξέρουμε ότι στην παράδοσή μας έχουμε τον Ιωάννη τον Θεολόγο, έχουμε τον Γρηγόριο τον Θεολόγο και έχουμε και τον Σιμεών τον Νέο Θεολόγο. Και μπορούμε να πούμε ότι αυτά τα τρία πρόσωπα είναι βασικά τα κριτήρια το τι είναι θεολόγος της Ορθοδόξου παραδόσεως. Αλλά βέβαια δεν είναι μόνοι αυτοί οι τρεις οι οποίοι ανταποκρίνονται με το κριτήριο του τι είναι θεολόγος. Υπάρχουν και προφήτες στην Παλαιά Διαθήκη, υπάρχουν οι Απόστολοι κυρίως, οι οποίοι και αυτοί λέγονται θεολόγοι, υπάρχουν και αρκετοί πατέρες της Εκκλησίας οι οποίοι έχουν τις ίδιες εμπειρίες με αυτούς τους τρεις που πανηγυρικά λέγονται θεολόγοι στην Ορθόδοξο παράδοση, κυρίως στη λειτουργική παράδοση της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Το παράξενο φαινόμενο είναι όταν κανείς διαβάσει τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, τους Αποστόλους και προφήτες της Καινής Διαθήκης και τους πατέρες της Εκκλησίας, διαπιστώνει κάτι πολύ περίεργο. Πρώτον, ότι δεν υπάρχει κανένα θεμέλιον μεταφυσικής σκέψεως εις αυτούς τους ανθρώπους, ούτε υπάρχει τονισμός της μορφώσεως αυτών των ανθρώπων,
Διότι όπως τονίζουν οι πατέρες, οι προφήτες της Παλιάς Διαθήκης και οι ίδιοι οι Απόστολοι είναι προελεύσεως αγρικής, δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι μορφωμένοι ούτε ανήκουν σε μια κουλτούρα. Είναι άνθρωποι αγρίκοι και είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάλλον ως κανόνα ζωής την ασκητική της ερήμου και όχι τη ζωή και του πολιτισμού των πόλεων. Καμιά σχέση με τους αρχαίους Έλληνες πολιτισμένους ή με το μεσαίον, ούτε με την μοντέρνα εποχή. Έχουν μια ιδιότητα δική τους, η οποία πρέπει να εκτιμηθεί όχι μόνο εξ επόψεως θρησκευτικής, αλλά από πάσης απόψεως φυσικής, μοντέρνας σκέψεως, μοντέρνας επιστήμης, και μόνο στα πλαίσια της συγχρόνου σκέψεως κανείς μπορεί να βρει πως αυτοί όχι μόνο βρίσκουν τη θέση τους στη μοντέρνα σκέψη, αλλά και έχουν πολλά να πούν για τα σημερινά προβλήματα, τα κοινωνικά, τα πολιτικά, τα οικονομικά και τα περιβαλλοντολογικά ακόμα. Η δεσποινής αυτή που είναι στην Βουλή, αν είχε την υπομονή, θα μπορούσε να μάθει πάρα πολλά από την Ορθόδοξη παράδοση για να υποστηρίξει τις θέσεις της περιβάλλοντος κτλ. Τώρα, το τι είναι ο θεολόγος κατά τους πατέρες της Εκκλησίας έχει σχέση και με την μοντέρνα ψυχιατρική και ψυχολογία, διότι το τονίζω πάντοτε, κυρίως στους ετεροδόξους, τους παπικούς και τους προτεστάντας, ότι αν ζούσαν σήμερα οι προφήτες της Παλιάς Διαθήκης και οι Απόστολοι και προφήτες της Καινής Διαθήκης, θα συγκαταλέγονται κάπου στον χώρο της ψυχιατρικής και της ψυχολογίας. Το ίδιο συμβαίνει και με τους πατέρες της Εκκλησίας και κυρίως με αυτούς που τους λέμε ασκητικούς συγγραφείς της Ορθοδόξου παραδόσεως. Οι πατέρες της ερήμου, τα συγγράμματά τους γέμον ψυχολογικών και ψυχιατρικών όψεων, τα οποία έχουν πάρα πολύ να πούν εις των σημερινών άνθρωπων και κυρίως εις τους κοινωνιολόγους, εις τους οικονομικούς και ούτω καθεξής. Οι πατέρες της Εκκλησίας έχουν μόνο ένα ενδιαφέρον, των άνθρωπων. Όσο αφορά εις τον Θεόν, όταν μιλάνε με κατοικουμένους και όταν γράφουν εναντίον των αιρετικών, επαναλαμβάνουν συνέχεια το εξής, ότι Θεόν φράσε αδύνατον, νοήσε αδυνατότερο. Αυτό σημαίνει ότι στην Ορθόδοξη παράδοση δεν υπάρχει, ούτε είναι δυνατόν να υπάρξει ποτέ στοχαστική θεολογία με φιλοσοφικά θεμέλια. Αυτό αποκλείεται ευθύς εξ αρχής. Θεόν φράσε αδύνατον, εντάξει, το έλεγε και ο Πλάτων. Εκεί που ο Πλάτων έλεγε Θεόν φράσε αδύνατον, νοήσε χαλεπών, το νοήσε χαλεπών, έρχεται ο Γρηγόριος ο θεολόγος και λέει Θεόν φράσε αδύνατον, νοήσε αδυνατότερον, όχι χαλεπών. Πιο αδύνατο κανείς να νοήσει τον Θεό από τον εκφράσει, και εφόσον δεν μπορεί να εκφραστεί ο Θεός, άρα δεν μπορεί να νοηθεί. Οπότε έλεγα πάντοτε στα μαθήματά μου και στην Αμερική και όταν ήρθα στην Ελλάδα, ότι τα χρόνια που ο θεολόγος είχε μεγάλο σεβασμό από τους μαθητάς, είχε και μια εξαιρετική θέση μέσα στα σχολεία, είτε πανεπιστήμια της Δύσεως ή μέσα στην Ελλάδα, Πανεπιστήμιο της Ελλάδας ή στα γυμνάσια. Για ποιο λόγο? Όταν δίδασκε ο ιστορικός, οι φοιτητές και οι μαθητές τον καταλάβαιναν των ιστορικών. Όταν δίδασκε ο μαθηματικός τον καταλάβαινε, όταν δίδασκε ο χημικός τον καταλάβαινε, ο μηχανικός τον καταλάβαινε. Όλα τα μαθήματα τα καταλαβαίνανε τα παιδιά, ή του πανεπιστήμιου ή του δημοτικού σχολείου κτλ. Όταν όμως μιλούσε ο θεολόγος και έλεγε τρεις υποστάσεις, μία ουσία, ομοούσιος κτλ, δεν καταλαβαίνανε τα παιδιά. Οπότε φτάνανε στο συμπέρασμα ότι τους άλλους καθηγητάς τους καταλαβαίνουμε. Αυτός ο θεολόγος όμως λέει τόσα βαθιά πράγματα, τόσα δύσκολα πράγματα που δεν τον καταλαβαίνουμε. Άρα αυτός πρέπει να είναι ο καλύτερος όλων των δασκάλων ή των καθηγητών του πανεπιστημίου, διότι δεν τον καταλαβαίνουμε. Αλλά εφόσον όμως ο ίδιος το καταλαβαίνει αυτά που λέει, αυτό σημαίνει αυτός είναι πολύ σοφός άνθρωπος. Και πού να καταλάβουν τα παιδιά, οι φοιτητές, ότι ο ίδιος ο δάσκαλος δεν καταλάβαινε τι έλεγε όταν έλεγε ομοούσιος, τρεις υποστάσεις, μία ουσία και ούτω καθεξής. Βέβαια γιατί δεν καταλάβαινε? Διότι επηρεασμένοι από τη δυτική θεολογία μάθαμε ότι οι πατέρες της Εκκλησίας ήταν μεγάλοι φιλόσοφοι, πάρα πολύ μεγάλοι φιλόσοφοι, και γι' αυτό αυτοί
είχαν εις θέση να διατυπώσουν τις συλλήψεις που είχαν περί Θεού. Οπότε όταν θεολογούσαν οι πατέρες με την υψηλή τους θεολογία που ήταν μια μορφή της φιλοσοφίας, αυτοί βέβαια όταν χρησιμοποιούσαν τους όρους τρεις υποστάσεις, μία ουσία ομοούσιος, δύο φύσεις, υποστατική ένωση και ούτω καθεξής, αυτοί διατυπώνανε βαθιές φιλοσοφίες. Και αυτή είναι το είδος της θεολογίας που επικράτησε στην Ελλάδα. Και βέβαια όταν υπήρχε η εθνική προπαγάνδα του Υπουργείου Παιδείας με την συμβολή του στρατού, ας πούμε, και της αστυνομίας που φυλάει την Εκκλησία κτλ., βέβαια με τα συνθήματα της εποχής εκείνης τα παιδιά εντυπωσιάζονται και είχαν μια αντίληψη περί Ορθοδοξίας, η οποία ήταν, ας πούμε, κάτι στα ουράνια και ούτω καθεξής. Με την πάροδο του χρόνου, εφόσον μας λέγανε τότε το θεμέλιο της πατερικής θεολογίας είναι η αρχαία ελληνική φιλοσοφία και το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, δεν είναι έτσι, Πλάτων, Αριστοτέλης κτλ. Εκείνο που δεν είχαν συλλάβει ακόμα στην Ελλάδα, τότε που ιδρύθηκε η Ελλάδα το 1827-32, είναι ότι ήδη στη Δύση τα μεταφυσικά και οντολογικά θεμέλια της λατινικής θεολογίας αλλά και της καλβινικής θεολογίας και της λουθερανικής κατά μέγα μέρος, εφόσον οι Λουθερανοί δεν έμειναν πιστοί στον Λούθυρο αλλά ήρθαν στις παρεκκλήσεις τους και άρχισαν και αυτοί να φιλοσοφούν μιμούμενοι τον Αυγουστίνο και τους σχολαστικούς θεολόγους του Μεσαίωνος, άρχισε σιγά σιγά η επίθεση εναντίον της μεταφυσικής και της οντολογίας και μετά με την ανάπτυξη της μοντέρνας επιστήμης σιγά σιγά κατεδαφίστηκε όλο αυτό το οικοδόμημα που σήμερα δεν έχει μείνει απολύτως τίποτα από αυτά τα πράγματα. Τίποτα. Γι' αυτό το λόγο βλέπουμε στην Παπική Εκκλησία να έχει εγκατελειφθεί πλήρως η σχολαστική θεολογία με κορονίδα τον Θωμά τον Ακινάτη. Πλήρως. Δεν έχει μείνει τίποτα από αυτή την παράδοση. Οι αστυνομικοί της παπικής θεολογίας τώρα προσπαθούν τον Αυγουστίνο να σώσουν. Αυτή είναι η μεγάλη προσπάθεια και το κέντρο αυτής της προσπαθίας είναι η Φραγκία, που στην Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που την λέει Γαλλία. Δεν υπάρχει τέτοιο κράτος Γαλλία. Λέγεται Φραγκία, Φράντσια, Φράνχράιχ που λένε οι Γερμανοί, που είναι η χώρα των Φράγκων. Που σημαίνει ότι η αριστοκρατία και οι βασιλείς της Γαλλίας, αυτό που λέμε εμείς Γαλλία, ήταν πάντοτε οι Φράγκοι. Και αυτή ήταν η θύνουσα τάξη, η οποία ανατράπηκε πλέον με τη Γαλλική Επανάσταση και γι' αυτό και η Γαλλία έχει αποκοπεί πλέον από τις παπικές της ρίζες. Δεν είναι άθρηξοι οι Γάλλοι, αλλά δεν δέχονται πλέον την παπική εκκλησία, ούτε θέλουν να δουν κανένα πάπα, ας πούμε, της παπικής εκκλησίας κτλ. Οι δικοί μας όμως που πάνε στη Γαλλία να σπουδάσουν, έρχονται σε επαφή με τους Φράγκους συνήθως, οι οποίοι είναι οι μεγάλοι θεολόγοι της Γαλλίας και δεν καταλαβαίνουν την άλλη πλευρά της γαλλικής ζωής σήμερα. Και έχει δημιουργηθεί η εντύπωση στην Ελλάδα ότι οι Γάλλοι είναι άθρησκοι κτλ. Δεν είναι άθρησκοι, απλώς δεν θέλουν να δουν Φράγκους παπάδες. Γιατί στη Γαλλία οι θύνοντες της Εκκλησίας, οι επίσκοποι είναι όλοι οι αριστοκράτες, όπως στην Ισπανία, Πορτογαλία και στην Ιταλία, και έχουμε ένα κοινωνικό φαινόμενο το οποίο οι Έλληνες δεν το έχουν πιάσει ακόμα, διότι νομίζουν ότι η Γαλλική Επανάσταση είναι απλώς αθρησκεία και τίποτα άλλο. Λοιπόν, όλη η προσπάθεια τώρα στη Γαλλία συγκεντρούται στην διάσωση, κυριολεκτικά στην διάσωση του Αυγουστίνου, διότι δεν έχει μείνει τίποτα άλλο. Στην Αμερική ο Αυγουστίνος δεν έχει μεγάλη πέραση, ούτε και στη Γερμανία που το κέντρο είναι η ίδια η Γαλλία, και όταν χάσουν πλέον την μάχη οι Φράγκοι γύρω από το πρόσωπο του Αυγουστίνου, βούλιαξαν. Τέλειωσε το θέμα. Τώρα από το άλλο μέρος έχουμε το φαινόμενο που πριν από πολλά χρόνια άρχισαν οι ίδιοι οι Γάλλοι μεγάλη στροφή προς τους πατέρες της Εκκλησίας, και έχουμε το Source Chrétien που έχει βγάλει πολλούς τόμους τώρα και είναι μια πηγή από την οποία ελπίζουν πάρα πολλοί Γάλλοι ότι θα καταφέρουν να σώσουν το οικοδόμημα της Παπικής Εκκλησίας εξ επόψεως μοντέρνας σκέψεως κτλ. Δυστυχώς όμως εις πολύ κέραια και κύρια σημεία οι μεταφράσεις του Source Chrétien είναι πλήρως εσφαλμένες. Και αντί να εμφανίζουν τους πατέρες της Εκκλησίας καθώς θα έπρεπε, υπάρχει μια παραμόρφωση της πατερικής παραδόσεως. Προηγήθηκε όμως αυτής της προσπάθειας του Source Chrétien εις προσπάθεια των Αγγλικανών, οι οποίοι κατ' επιλογή από αιώνες τώρα μετέφραζαν εις τα αγγλικά πολλούς πατέρες της Εκκλησίας, και πρώτη Οικουμενική Σύνοδο και μετά την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο
και μετά έχω μια ειδική σειρά, μία για τον Αυγουστίνο και μια άλλη για τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Δυστυχώς και σε αυτή την περίπτωση έχουμε κέραια σημεία στα οποία κάνουν βασικά σφάλματα στις μεταφράσεις. Οπότε και οι Αγγλικανοί και οι Παπικοί που ασχολούνται με τους πατέρες δεν έχουν βρει ακόμα το κλειδί της πατερικής παραδόσεως. Έχουμε το εξής παράδειγμα που και οι Παπικοί και οι Αγγλικανοί παρερμηνεύουν τους πατέρες. Έχουμε έναν απλό όρο που λέγεται θεωρία. Αυτή η λέξη θεωρία το βρίσκεται εις όλους τους πατέρες της Εκκλησίας, αλλά το θεμέλιον αυτής της σωστής ερμηνείας αυτής της λέξης είναι όπως χρησιμοποιείται στο Ευαγγέλιο του Ιωάννου, που προσέφερε ο Χριστός δια τους Αποστόλους ότι είναι θεωρώσιν την δόξαν την εμήν ειν δεν το κάσμι προκαταβολής κόσμου. Αναφέρεται η θεωρία στην όραση της δόξης του Θεού κυρίως από τους Αποστόλους πριν από το μυστικό δείπνο, αλλά και μετά, κυρίως την ημέρα της Πεντηκοστής, που είναι η πιο υψηλή μορφή του δοξασμού των Αποστόλων, που είναι η οδήγηση εις πάσαν την αλήθεια, την οποία εμπειρία είχαν οι Απόστολοι την ημέρα της Πεντηκοστής. Τώρα, η πατερική ερμηνεία της Πεντηκοστής είναι ακριβώς η μεγάλη διαφορά μεταξύ της Ορθοδόξου παραδόσεως και της Λατινικής παραδόσης, της Φραγκικής παραδόσεως που ακολούθησαν τον Αυγουστίνο. Οι πύρινες γλώσσες της Πεντηκοστής για μας τους Ορθοδόξους είναι άκτιστος. Είναι άκτιστος ενέργεια του Θεού όταν η πράξη των Αποστόλων μιλάει για τις πύρινες γλώσσες που κάθε μια κατέβηκε από πάνω από κάθε Απόστολο κτλ. Διαβάζοντας τον Αυγουστίνο, οι πύρινες γλώσσες είναι γινόμενα και απογινόμενα κτίσματα. Έρχονται στην ύπαρξη εκ του μηδός και επανέρχονται στην μη υπαρξία, στο μειόν πάλι. Στη μεταμόρφωση έχουμε μια αποκάλυψη της θεότητος του Χριστού. Όταν μεταμορφώθηκε έμπροσθεν των Αποστόλων, εξεπλήρωσε αυτό που είχε πει προηγουμένως, «Εσύ την έστον όδα εστικότων ή την εσουγεύσοντα θανάτω έως αν είδωσε τη Βασιλεία του Θεού εν δυνάμει». Αυτή η Βασιλεία του Θεού για τους πατέρας και για την Παλιά Διαθήκη και η ολόκληρη την εβραϊκή παράδοση και της χριστιανικής παραδόσεως, αυτή η Βασιλεία του Θεού είναι η δόξα του Θεού. Η δόξα του Θεού είναι η όψη του Θεού που οράται από τους προφήτες της Παλιάς Διαθήκης και από τους Αποστόλους και από τους Αγίους της Εκκλησίας, και αυτό λέγεται δοξασμός στην Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, ους εδικαίωσεν τούτος και εδόξασεν, λέει ο Απόστολος Παύλος. Δηλαδή, εκείνος που φτάνει στη δικαιοσύνη φτάνει και στο δοξασμό. Και αυτό και γράφει ο Απόστολος Παύλος, ότι ή της δοξάζεται τα πάντα χέρι. Εκείνο το ή της δοξάζεται στους πατέρες σημαίνει θεοπτίαν Χριστό, σημαίνει δοξασμό. Αυτή είναι η θέωση. Αν πάρετε την καινούρια μετάφραση της Αγίας Γραφής που έγινε εδώ στην Ελλάδα, εγώ δεν το έχω διαβάσει, έμαθα ότι η παλιά έκδοση που έγινε αυτή η μετάφραση, το Βασιλεία του Θεού, το μετεφράζουν καινούριος κόσμος. Και εκεί έγινε μεγάλη επανάσταση για αυτό το θέμα και το έχουν αλλάξει τώρα, επανήλθαν πάλι στη Βασιλεία του Θεού. Αλλά εκεί που είχαν το ή της δοξάζεται, οι ξένοι το μεταφράζουν ή της τιμάται. Δηλαδή αυτό ήταν το πρόβλημα στην Κόρινθο, ότι μαλώναν μεταξύ τους για τις τιμητικές θέσεις που είχαν στην ενορία. Και εκεί που λέει ο Απόστολος Παύλος, ους έθετο ο Θεός εν την Εκκλησία πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτες, τρίτον διδασκάλους. Είναι θέσεις τιμής δηλαδή. Καταλάβετε, δεν καμία σχέση με την τιμή. Είναι χαρίσματα αυτά. Σχετίζονται με τη χαρίσματα. Όχι επειδή ο Χριστός ήθελε να κάνει κανένα ρουσφέτη σε κάποιον όπως γίνεται σήμερα στην Ελλάδα, και επειδή είναι από το ίδιο χωριό κάποιος να τον κάνει Απόστολο, και αν ήταν από γειτονικό χωριό ενός εξαδέρφη να τον κάνει προφήτη, και μετά αν είναι καλό παιδί να τον κάνει δάσκαλο κτλ. Δεν είναι αυτός ο χωρισμός στην αρχαία Εκκλησία. Έχαμε ους έθατε στην Εκκλησία πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτες, τρίτον δασκάλους και τελειώνει με γέννη γλωσσών. Είναι μια ρύθμιση δηλαδή. Διαβάζοντας τους πατέρες της Εκκλησίας, και εδώ μεγάλη αξία έχει ο Σημειώνων ως θεολόγος, ο οποίος στα χρόνια του τα τίναξε όλα στον αέρα και ανάγκασε την Εκκλησία να επανέλθει πάλι στις πατερικές ρίζες της, διότι είχε παρεκκλίνει κατά κάποιο τρόπο, ίσως και σοβαρά. Δεν είμαστε στη θέση να ερευνήσουμε το θέμα, ας πούμε, σε όλες τις λεπτομέρειες. Κάνοντας ερμηνεία, λέει, αυτά είναι τα μέρη της Εκκλησίας. Πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτες, μέχρι γέννη γλωσσών.
Αυτά είναι τα μέλη της Εκκλησίας, αυτοί είναι ναοί του Αγίου Πνεύματος και αυτά είναι τα μέλη του σώματος του Χριστού. Οι άλλοι είναι ιδιώτες, οι οποίοι λένε στην Εκκλησία αμήν και τίποτα άλλο δηλαδή. Λοιπόν, εξαιτίας του Σημειών του Νεοθεολόγου έγινε μια μεγάλη επανάσταση τότε στα χρόνια του, που οδήγησε πλέον στην αναβίωση του ησυχασμού και μετά με την επικράτηση των ησυχαστών και πήγαμε στην τουρκοκρατία με αυτούς τους ανθρώπους, τους ησυχαστές, στους οποίους είχαμε οδηγούς καθ' όλη την διάρκεια της τουρκοκρατίας, και αν δεν είχαμε αυτούς δεν θα υπήρχαμε σήμερα. Όχι ως αρχαίο Έλληνες τέλος, αλλά ούτε καν ως χριστιανοί δηλαδή, δεν θα υπήρχαμε σήμερα. Τουλάχιστον με τη δύναμη με την οποία βγήκαμε από την τουρκοκρατία. Τώρα, έχουμε τη θεολογία του Σημειών του Νεοθεολόγου και έχουμε μερικούς στην Ελλάδα οι οποίοι λένε και έχουν γράψει, και είναι και από τους συντηρητικούς Ορθοδόξους θεολόγους, από τους πιο συντηρητικούς, ότι πρόκειται περί ψυχοπαθούς. Ο Σημειών ο Νεοθεολόγος, Διονύσιος Αριουπαγίτης είναι ένας βλαμμένος φιλόσοφος, νεοπλατωνικός κτλ. Και διότι διαβάζουν ξένα εγχειρίδια, κυρίως τι γράφουν οι Ρώσοι για το Σημειών τον Νεοθεολόγο και τον Διονύσιο Αριουπαγίτη, και επειδή επικράτησε οι ξένοι να το λένε Σούντο Νταϊονίζ, εκείνο το Σούντο δεν σημαίνει ψεύτο Διονύσιος, δηλαδή αυτό σημαίνει απλώς ότι αμφιβάλλουν τη συγγραφή των συγγραμμάτων του, δεν θέλουν να τον βγάλουν ψεύτη. Εδώ στην Ελλάδα έτσι που το μεταφέρουν είναι σαν ένας ψεύτικος Διονύσιος Αριουπαγίτης. Αλλά πάνω σε αυτά τα δύο πρόσωπα, τα οποία ήταν η σπονδυλική στήλη της Ορθοδόξου θεολογίας πρώτης αλώσεως και μετά την άλωση, και αυτά διαβάζανε οι καλόγεροι καθ' όλα τα χρόνια της τουρκοκρατίας, και από τον Διονύσιο Αριουπαγίτη μαθαίνανε περί εκκλησιαστικής ιεραρχίας για να ξέρουν τι είναι τα προσόντα για να γίνει κανείς πρεσβύτερος, επίσκοπος και διάκονος κτλ. Αυτά τώρα είναι πεταμένα στα σκουπίδια και ούτε τα διαβάζουμε πλέον. Ούτε τα διαβάζει. Ποιος τα διαβάζει? Και όταν οι καθηγητές αναφέρονται σε αυτά, έχω ακούσει καθηγητές που τα χλεβάζουν κιόλας. Δεν δίνουν καμιά σημασία. Λοιπόν, έχουμε συγγενές φαινόμενων, την παρατήρηση ορισμένων ότι υπάρχει κάποια νωρά προσευχή, και άρχισαν να λένε ότι αυτό εμφανίζεται τώρα τον 11ο αιώνα γύρω από το πρόσωπο του Σημειών του Νεοθεολόγου κτλ. Και μετά ένας που ασχολείται στα αγγλικά με αυτό το θέμα, τώρα τελευταία κατέβασε τα χρόνια, και αντί να είναι 11ο αιώνα λιγάκι νωρίτερα, αυτός διατείνεται ότι είναι τώρα του 5ου αιώνα. Καλά, αν είναι του 5ου αιώνα και δεν είναι των πρώτων 5 αιώνων, αλλά εμφανίζεται τον 5ο αιώνα, τότε τι χρειάζεται? Και έχει καταντήσει τώρα η νωρά προσευχή να θεωρείται μια απασχόληση των μοναχών στα μοναστήρια. Αν θέλεις να κάνεις νωρά προσευχή, θα πας στο μοναστήρι δηλαδή. Τώρα, ο δοξασμός, η θέωση, η εν Χριστώ θεοπτία, αυτό τώρα έχει περιοριστεί στους βίους των Αγίων, που είναι για τους ευσεβείς απλοϊκούς Ορθοδόξους, αλλά όχι για καθηγητάς πανεπιστημίων τώρα να ασχολούνται με βίους Αγίων, εκτός αν είναι καθηγητής της αγιολογίας και να κάνει μερικά μαθήματα τέτοια, αλλά οι άλλοι θεόλοι πού να ασχολούνται με τέτοια θέματα? Και έχουμε το εξής παράξενο φαινόμενο, ότι διαβάζοντας τους πατέρας την Παλιά και Καινή Διαθήκη με την ερμηνεία των πατέρων, τι βρίσκουμε? Ότι οι πατέρες, οι ίδιοι, όχι μόνο στην Καινή Διαθήκη βρίσκουν ωρά προσευχή, αλλά και στην Παλιά Διαθήκη. Η όλη επιχειρηματολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά εναντίον του Βαρλάμ για την ευχή μες στην καρδιά δεν βασίζεται μόνο στην Καινή Διαθήκη, ούτε στους πατέρες Εκκλησίας, βασίζεται και στην Παλιά Διαθήκη. Αποκαλείται η Παλιά Διαθήκη να στηρίξει αυτή την παράδοση. Και το παράξενο είναι ότι σε διάλογο με τους Εβραίους πριν από ορισμένα χρόνια, οι Εβραίοι ξέρανε την παράδοση αυτή της Παλιάς Διαθήκης, ότι υπάρχει προσευχή του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά, και ξέραν την ερμηνεία και ισχυρίζονται ότι διατηρείται ακόμη η παράδοση μεταξύ των Χασεντίμ Εβραίων. Και μετά γνώρισε έναν καθηγητή από το Πανεπιστήμιο των Ιερουσαλήμων, έναν Βερμπλόφσκι, ο οποίος μάλιστα στο Εβραϊκό Πανεπιστήμιο διδάσκει Άγιο Γρηγόριο Παλαμά ως εκφραστή της εβραϊκής παραδόσεως. Καταλάβατε. Και κάνει φροντιστήρια πάνω σε αυτά τα θέματα. Οπότε οι Εβραίοι βρήκαν ότι υπάρχει ομοιότης μεταξύ Ορθοδοξίας και της Παλιάς Διαθήκης. Οι δικοί μας δεν το έχουν βρει ακόμα και χλεβάζουν όσους επικαλούνται την Παλιά Διαθήκη ως το θεμέλιο της Καινής Διαθήκης. Είναι ένα και περίεργο φαινόμενο δηλαδή. Οι καθηγητές μας της Παλιάς Διαθήκης ούτε σημασία δεν δίνουν στην πατερική θεολογία για την ερμηνεία της Παλιάς Διαθήκης, ενώ έχουμε Εβραίους οι οποίοι δίνουν σημασία. Ίσως να μην ξέρουν όλους τους πατέρες Εκκλησίας, ξέρουν αρκετούς,
Οπότε βλέπουν ήδη τις ομοιότητες. Λοιπόν, τι εννοεί ο Απόστολος Παύλος όταν λέει προσεύξαμε πνεύματι αλλά και προσεύξαμε το νοή? Ψαλό πνεύματι αλλά ψαλό και το νοή. Ορίστε η νοωρά προσευχή. Πάρτε τον Άγιο Ιωάννη το Χρυσόστομο, θα πάνε στην Ερμήνεια εκεί. Αυτό σημαίνει νοωρά προσευχή. Άλλο είναι να προσεύχεται κανείς με το πνεύμα, το οποίο πνεύμα κατά τον Απόστολο Παύλο είναι ο έσω άνθρωπος, ο οποίος έσω άνθρωπος όταν λειτουργεί σωστά προσευχόμενος βολεύει μέσα στην καρδιά. Οπότε έχουμε την καρδιά, έχουμε τον έσω άνθρωπο και το πνεύμα του ανθρώπου. Και όταν λέει το πνεύμα του Θεού, μαρτυρεί το πνεύμα τη ημών ότι εσμέν τέκνα Θεού. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει το Άγιο Πνεύμα μαρτυρεί στο δικό μας το πνεύμα ότι είμαστε τέκνα Θεού. Πώς το ξέρουμε αυτό? Όταν έχουμε την προσευχή του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά μας, και γι' αυτό λέγεται και παράκλητος το Άγιο Πνεύμα. Οπότε οι πατέρες όταν ερμηνεύουν αυτά τα χωρία δεν ερμηνεύουν καρδιακά συναισθήματα κτλ, αλλά ερμηνεύουν πραγματικότητα. Και αυτή είναι η δικαίωση κατά τους πατέρες της Εκκλησίας, όπου ούσε κάρεσεν τούτος και δικαίωση, είναι από την κάθαρση στο φωτισμό, και ούσε δικαίωση τούτος και δόξασε. Όπως φτάνει στη δικαίωση φτάνει και στο δοξασμό. Γι' αυτό στην Καινή Διαθήκη έχουμε την εξής κατατομή, ότι εκείνοι που φτάνουν στο δοξασμό, το ή της δοξάζεται τα πάντα χέρι, βέβαια είναι οι Απόστολοι. Και Απόστολος τι είναι? Εκείνος που είδε τον Χριστόν αναστημένο εν δόξη. Αυτή είναι η κυρίως εμπειρία της Πεντηκοστής, που είναι οδήγηση πάσα την αλήθεια, διότι εκτός από την αποκάλυψη του Χριστού εν δόξη, όπως έχουμε στη Μεταμόρφωση και στο μυστικό δείπνο στο Ευαγγέλιο του Ιωάννου, έχουμε και την περαιτέρω αποκάλυψη ότι η Εκκλησία έχει μεταμορφωθεί εις σώμα Χριστού. Αυτή είναι η βασική αποκάλυψη της Πεντηκοστής. Εδώ είναι η διαφορά μεταξύ της Εκκλησίας της Παλιάς Διαθήκης και Εκκλησίας της Καινής Διαθήκης. Η Εκκλησία της Παλιάς Διαθήκης ήταν η Εκκλησία που είχε τη δόξα την καταργουμένη, διότι δεν είχε μόνιμο μέθεξη εις τη δόξα του Θεού. Οι προφήτες είχαν γίνει φίλοι του Χριστού στην Παλιά Διαθήκη, διότι ο Χριστός είναι εκείνος ο οποίος εμφανίζεται στους προφήτες και εν αυτό αποκαλύπτει τον Θεό εν Αγίου Πνεύματι. Οπότε έχουμε αποκάλυψη Αγίας Τριάδος στην Παλιά Διαθήκη, όπως ερμηνεύουν οι πατέρες στην Παλιά Διαθήκη. Δεν υπάρχει όμως στην Παλιά Διαθήκη ενσάρκωσης, δεν υπάρχει το θάνατον πατήσεως και της εν της μνήμας της ζωής, δεν υπάρχει σωτηρολογία εσκατολογική στην Παλιά Διαθήκη, και δεν υπάρχει η θέωση, δηλαδή η δόξα, το μένον εν δόξη δεν υπάρχει. Το μένον εν δόξη είναι δώρον της Αναστάσεως του Χριστού πλέον, που έχουμε την Ανάσταση των Αγίων που εκοιμούνται οι προφήτες της Παλιάς Διαθήκης και δίκαιοι της Παλιάς Διαθήκης, ανίστανται μαζί με τον Χριστό στην εισάδο κάθοδο, και έχουμε την Ανάσταση της Εκκλησίας της Παλιάς Διαθήκης, και πλέον έχουμε το μένον εν δόξη. Γι' αυτό όστις πιστεύει τώρα στον Χριστόν δεν πεθαίνει κατά το έσω άνθρωπον, διότι ο έσω άνθρωπος ανακαινούται ημέρα παρ' ημέρα. Υπάρχει ανανέωση του έσω ανθρώπου, και οπότε ο έσω άνθρωπος δεν πεθαίνει. Οπότε ο άνθρωπος από τώρα μετέχει πλέον στην αυθαρσία και στην αθανασία κατά τον έσω άνθρωπο, και γι' αυτό έχουμε την κοινωνία των Αγίων, και όσοι φτάνουν στο φωτισμό δεν θα δουν τον θάνατο των ψυχικών, μόνο το σωματικό. Οπότε εδώ οι πατέρες της Εκκλησίας βλέπουν την Παλιά και την Καινή Διαθήκη ως αδιάσπαστων ενιαίων φαινόμενων. Όπως ο Χριστός αποκαλύπτει τον εαυτόν της στην Καινή Διαθήκη διά της σαρκός του πλέον τι δόξα που έχει καταφύσιν εκ του Πατρός, έτσι και στην Παλιά Διαθήκη ο Χριστός που λέγεται άγγελον της δόξης, μεγάλης βουλής άγγελων, ο απεσταλμένος από τον Θεόν, διότι άγγελος σημαίνει εκείνος που αποστέλλεται. Γι' αυτό και στην Καινή Διαθήκη ο Χριστός αναφέρεται στους Αποστόλους και εφόσον τώρα πιστέψετε ότι ο Θεός με απέστειλε. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πιστεύετε ότι ο Θεός με απέστειλε όπως με απέστειλε και στους προφήτες της Παλιάς Διαθήκης. Οπότε στην Ορθόδοξο παράδοση βλέπουμε την Παλιά και την Καινή Διαθήκη ως ενιαίων φαινόμενων. Η ίδια Αγία Τριάδα αποκαλύπτει στην Παλιά Διαθήκη, όπως εν Χριστώ αποκαλύπτεται και στην Καινή Διαθήκη. Έχουμε την ίδια δόξη στην Παλιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη. Η διαφορά είναι, τότε ήταν η δόξα η κατεργουμένη, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, τώρα έχουμε το μένον εν δόξη και έχουμε την κοινωνία των Αγίων. Τώρα, όσο να ψάξει κανείς την Παλιά Διαθήκη, δεν θα βρει καμιά φιλοσοφία. Δεν θα βρει φιλοσοφία. Θα βρει εκεί μια θεραπευτική αγωγή της ανθρωπίνης προσωπικότητας. Το ίδιο θα βρει και στην Καινή Διαθήκη και το ίδιο θα βρει σε όλη την πατερική παράδοση. Μύθος είναι ότι οι πατέρες είναι φιλόσοφοι και φιλοσοφούντες. Ούτε φιλοσοφούν ούτε είναι φιλόσοφοι.
Όπως σήμερα στην Αμερική και στην Ευρώπη, κυρίως στην Αμερική, ένας αν εμφανιστεί και τολμήσει να πει εγώ είμαι φιλόσοφος, οι Αμερικανοί θα σκάσουν στα γέλια, διότι είμαι φιλόσοφος σημαίνει είμαι βλάκας. Αυτό σημαίνει στην Αμερική δηλαδή. Και στην Ευρώπη σχεδόν το ίδιο σημαίνει, εκτός υπάρχουν κάτι υπαξιστές στην Ευρώπη που κάνουν τους φιλοσόφους, οι οποίοι διαιρούνται εις αθέους και ενθέους, πιστούς, απίστους, μάλλον μεταξύ τους δηλαδή. Βέβαια δέχονται την απόρριψη της μεταφυσικής, αλλά προσπαθούν να σώσουν την φιλοσοφία εξ απόψεως ηθικής τουλάχιστον. Κάτι παρόμοιο που έκανε και ο Κάντιος δηλαδή πριν από καιρό. Πάντως η εποχή της μεταφυσικής της οντολογίας έχει φύγει πλέον και θυμάμαι όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα τα χάσα όταν άκουγα καθηγητάς να στηρίζουν ακόμα τον Πλάτωνο και τον Αριστοτέλη ως αρχαίος ημών προγόνος, ότι έχουν σήμερα την ίδια αξία που είχαν και στην αρχαία Ελλάδα. Κατά τους πατέρες της Εκκλησίας έχουμε πολύ ξεπεράσει αυτό το στάδιο της φιλοσοφίας και οι πατέρες της Εκκλησίας έχουν μια πάρα πολύ αρνητική αντίληψη περί των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων, το οποίο έχουν γίνει το θεμέλιον της μοντέρνας Ορθοδόξου θεολογίας. Και εφόσον η μεταφυσική έχει χρεοκοπήσει πλέον στην Ευρώπη και οι αριστεροί φέρανε μαζί τους εκείνα τα επιχειρήματα εναντίον της μεταφυσικής ή στην Ελλάδα, και εφόσον οι θεολόγοι έχουν μάθει ότι ταυτίζεται η θεολογία με τη μεταφυσική, γι' αυτό και η Εκκλησία για το τίποτα πέρασε τόσα χρόνια κρίσεως με τους αριστερούς φιλοσοφούντας εδώ στην Ελλάδα, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω ακόμα υπάρχουν αυτά τα προβλήματα στα ελληνικά γυμνάσια, διότι φαίνεται ότι η Ελλάδα ακολουθεί βέβαια τη Δύση, αλλά συνήθως 20, 30, 50 χρόνια καθυστερημένα. Όπως έχουμε τώρα την πλήρη διάλυση του κομμουνισμού στο παραπέτασμα, ούτε έχω ακούσει ποτέ στο παραπέτασμα ότι ξέρετε παιδιά τώρα εγκαταλείπουμε τον υπαρκτό κομμουνισμό και θα δουλέψουμε για τον πραγματικό κομμουνισμό. Απλώς εγκατέλειψαν τον κομμουνισμό στο παραπέτασμα. Μόνο στην Ελλάδα μιλάνε τώρα για υπαρκτό και θεωρητικό κομμουνισμό. Διότι οι Έλληνες έχουν δική τους νοοτροπία και δικό τους τρόπο σκέψεως, που είναι μια παραλλαγή της Ευρώπης και της Αμερικής, αλλά είναι μια πολύ κακή απομίμηση συνήθως, όπως γίνεται σε όλα τα θέματα, δυστυχώς. Τώρα, για τους πατέρες της Εκκλησίας υπάρχει η έννοια του φυσικού ανθρώπου και του παραφύσιν ανθρώπου. Ποιος είναι ο φυσικός άνθρωπος και ποιος είναι ο παραφύσιν άνθρωπος. Και τώρα έχουμε μια παραλλαγή με τη μοντέρνα ψυχιατρική και την ψυχολογία. Για τον μοντέρνο ψυχίατρο πρέπει να έχει κάποιο μοντέλο το ποιος είναι ο φυσιολογικός άνθρωπος και ασχολείται με αρρωστημένες προσωπικότητες, και το κριτήριο της αρρωστημένης προσωπικότητας είναι η έλλειψη προσαρμογής στην κοινωνία, η οποία μπορεί να είναι η οικογένεια, μπορεί να είναι το σχολείο, μπορεί να είναι η δουλειά του, μπορεί να είναι το εργοστάσιο στο οποίο δουλεύει, μπορεί να είναι το πανεπιστήμιο στο οποίο διδάσκει, η φυτά και ούτω καθεξής. Οπότε οι άνθρωποι έχουν προβλήματα ψυχιατρικά, τα οποία μπορεί να είναι και βιολογικά προβλήματα, όχι μόνο ψυχικά αλλά και βιολογικά, που τα δύο πάνε μαζί, διότι νομίζω σήμερα δεν μπορεί κανείς να ξεχωρίσει πλέον το ψυχικό από το σωματικό, διότι έχει αποδειχθεί ότι και το σωματικό είναι ένα σκεπτόμενο φαινόμενο. Τα παλιά χρόνια που ήταν ανάγκη να έχουμε μια σκεπτομένη ψυχή με αφηρημένες έννοιες μαθηματικές και το καθεξής, αυτά έχουν γκρεμιστεί πλέον, διότι εφόσον έχουμε και τα κομπιούτερς τώρα που μας κάνουν τα πιο περίπλοκα μαθηματικά προβλήματα. Λοιπόν, ο φυσικός άνθρωπος είναι εκείνος ο οποίος ταιριάζει με το περιβάλλον του και χωράει μέσα στην κοινωνία. Αυτός είναι ο φυσικός άνθρωπος. Οπότε αυτή τη θεολογία ή την ανάλυση περί φυσικού ανθρώπου έχει επεκταθεί και στην κάθε μορφή ζωής του ανθρώπου και έχει προσελκύσει πολύ ενδιαφέρον και για τα σεξουαλικά του ανθρώπου. Για να είναι ένας ταιριασμένος άνθρωπος κτλ. Πρέπει και να έχει μια καλή υγιεινή σεξουαλική ζωή, και έχουμε τώρα μια σεξουαλική αγωγή για την θεραπεία της προσωπικότητας του ανθρώπου. Βέβαια, εξ επόψης πατερικής, αυτό μπορεί να ισχύει για ορισμένο είδος ανθρώπων, διότι και ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός μιλάει για την ένομο ειδονή του γάμου. Οπότε η Εκκλησία δεν απέκρουσε ποτέ
αυτή την αντίληψη περί της σεξουαλικής ζωής μέσα στο γάμο, και γι' αυτό και οι πατέρες το ονομάζουν ένομο ειδονή. Είναι μια ειδονή η οποία είναι φυσιολογική για τους εγγάμους, να κάνουν παιδιά και ούτω καθεξής, και για να έχουν τα μυαλά τους στρωμένα και να μην πάθουν καμιά φαντασιοπληξία γύρω από αυτά τα θέματα. Για τους πατέρες της Εκκλησίας ποια είναι η προσέγγιση τώρα? Οι δικοί μας οι θεολόγοι, όταν η θεολογία δυτικοποιήθηκε κατά απομίμηση της ρωσικής θεολογίας του Πέτρου του Μεγάλου, η Εκκλησία υιοθέτησε πολλά κατηγορήματα από τη δυτική παράδοση. Πάρα πολλά κατηγορήματα από τη δυτική παράδοση. Και ένα από τα πιο σπουδαία είναι, ταύτισε η Εκκλησία της Ελλάδος, που δημιουργήθηκε από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, γιατί η Εκκλησία της Ελλάδος, όπως είναι σήμερα, είναι δημιούργημα της θεολογικής σχολής του Πανεπιστήμιου Αθηνών και λιγουλάκι και του Πανεπιστήμιου της Θεσσαλονίκης, που δεν έχει τη μεγάλη τιμή να είναι μέσα στα σχέδια της δυτικοποίησης της Ορθοδόξου Θεολογίας από την αρχή. Οπότε η μεγάλη εφαρμογή των σχεδίων δυτικοποίησεως και απομιμήσεως της ρωσικής εκκλησίας του Πέτρου του Μεγάλου ήταν το προβάδισμα, είχε το Πανεπιστήμιο των Αθηνών. Εκεί διαβάζουμε κάτι πράγματα που μας φαίνονται τόσο αστεία σήμερα. Παραδείγματος χάρη ότι ο Πέτρος ο Μογγύλας, λέει κάποιος πατρολόγος από την Αθήνα, ο οποίος δεν ζει τώρα, ξεπέρασε τους πατέρες της Εκκλησίας. Αυτό σήμερα προκαλεί γέλοτα. Ο Πέτρος ο Μογγύλας πρώτα σχολαστικός θεολόγος. Τους πατέρες της Εκκλησίας ούτε κατά φαντασία δεν τους ήξερε. Και ήταν μέσα στα λατινικά πλαίσια της θεολογίας, και αυτός διαμόρφωσε την δυτικοποιημένη θεολογία της Ρωσίας, γιατί αυτός ίδρυσε την Ακαδημία τη Θεολογική. Αυτός είναι μορφωμένος, και τέτοιους θεολόγους θέλαμε εκείνα τα χρόνια και τέτοιους είχαμε. Αλλά πού οδήγησαν την Εκκλησία της Ελλάδος? Τώρα, στους πατέρες της Εκκλησίας έχουμε τα μυστήρια, τα οποία βρίσκονται σε ορισμένα πλαίσια. Τα μυστήρια υπάρχουν σε ορισμένα πλαίσια. Όταν διαβάζουμε τα εγχειρίδια, τα δογματικά, τα μοντέρνα της Εκκλησίας Ελλάδος ή της Ρωσίας, βλέπουμε εκεί στα μυστήρια της Εκκλησίας, είναι 7, 8, πόσα είναι, σχεδόν καμιά σχέση με την Παλιά Διαθήκη. Τα μυστήρια τα ίδρυσε ο Χριστός, όλα τα μυστήρια δηλαδή. Καλά, για τους πατέρες όμως ο Χριστός υπάρχει στην Παλιά Διαθήκη. Καλά, αφού ήταν ο Χριστός στην Παλιά Διαθήκη, δεν έκανε κανένα μυστήριο, δηλαδή τι έκανε στην Παλιά Διαθήκη? Δεν έκανε μυστήρια. Τι έκανε στην Παλιά Διαθήκη? Παίρνουμε τώρα τα μυστήρια της Καινής Διαθήκης, θέλουμε ένα γάμο. Και ευλόγησαν αυτούς όσους ευλόγησαν τον Αβραάμ και ξέρω τι Ισάκ, και καταβάζουμε όλους τους πατριάρχες προφήτες της Παλιάς Διαθήκης, παρακαλάμε το Θεό να κάνει το ίδιο τώρα στο γάμο όπως έκανε στην Παλιά Διαθήκη. Διαβάζαμε το μυστήριο του ελαίου, το μύρο δηλαδή. Στην ακολουθία του μύρου διαβάζουμε το χρήσμα αυτό να είναι το ίδιο με το οποίο εχρήστηκε ο Δαβίδ, ο Σαμουήλ και ούτω καθεξής. Δηλαδή όσοι βασιλείς της Παλιάς Διαθήκης. Οπότε αυτό το χρήσμα το ταυτίζουμε στην ακολουθία με την Παλιά Διαθήκη. Δεν ψάχνουμε να βρούμε πού ο Χριστός ίδρυσε το μυστήριο στην Καινή Διαθήκη. Εφόσον ο Χριστός είναι εκείνος ο οποίος ήταν ο φίλος των προφητών στην Παλιά Διαθήκη, ήταν φυσικό να είχαμε μυστήρια στην Παλιά Διαθήκη, διότι τι είναι η κάθαρση της καρδιάς? Είναι μυστήριο, δεν είναι μυστήριο? Τι είναι ο φωτισμός της καρδιάς? Αυτό είναι το κυρίως μυστήριο, διότι το βάπτισμα έχει σκοπό, το βάπτισμα του ύδατος είναι η κάθαρση της καρδιάς. Είναι το στάδιο της καθάρσεως. Φτάναμε στο φωτισμό. Ο φωτισμός είναι του Αγίου Πνεύματος. Είναι η σφραίδα δωράς Αγίου Πνεύματος, λέμε δηλαδή, που είναι το βάπτισμα του Πνεύματος. Αυτά τα δύο σήμερα στα εγχειρίδια, μη γνωρίζοντας οι δογματικοί να τα κάνουν, τα έχουν σχεδόν ταυτίσει. Και μαλώνουμε με τους παπικούς τώρα. Αυτά είναι μαζί, πρέπει να γίνονται, λέμε, ενώ οι παπικοί το confirmatio το έχουν όταν τα παιδιά μεγαλώσουν. Έχω μια άλλη παράδοση, η οποία φαίνεται ότι είναι πιο αρχαία παράδοση από το έχουμε σήμερα. Διότι τι είναι το βάπτισμα του Πνεύματος? Το βάπτισμα του Πνεύματος είναι η φώτιση της καρδιάς. Δηλαδή γίνεται η κάθαρση, μετά γίνεται η φώτιση. Τι είναι η φώτιση? Είναι αυτό που ο Απόστολος Παύλος πόσες φορές μιλάει για την προσευχή του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά των ανθρώπων. Πόσες φορές μιλάει? Σε όλες τις επιστολές. Δεν παραλείπει ποτέ να μην μιλάει για την προσευχή ή τους ύμνους ή τους ψαλμούς μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Αυτός είναι ο φωτισμός. Όταν κανείς γίνεται ναός του Αγίου Πνεύματος, επί την έννοια ότι εκεί που στην Εκκλησία ακούει τον ψάλτη και τον παπά, εδώ το ίδιο το Άγιο Πνεύμα κάνει τον ψάλτη και τον παπά μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, και τότε γίνεται ναός του Αγίου Πνεύματος κατά τους Αποστόλους. Διαβάστε προσεκτικά τη λειτουργία και όλες τις ακολουθίες, θα δείτε αυτό επανειλημμένος να εμφανίζεται ο σκοπός όλων των ακολουθιών της Εκκλησίας. Γιατί λέμε το βασιλεύ ουράνιε, παράκλητο πνεύμα της αληθείας κτλ. Είναι για να αποκτήσουμε την παρουσία του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά μας. Αυτό λέγεται φωτισμός. Οπότε έχουμε ους εκάλεσε τούτος και δικαίωσε.
Αυτός ο φωτισμός εις τους πατέρες είναι η καταλλαγή με τον Θεό, δηλαδή είναι η καταλλαγή, είναι η δικαίωση του ανθρώπου, είναι η ζωοποίηση του ανθρώπου, είναι τα πάντα, διότι όταν ο άνθρωπος γίνεται ναός του Αγίου Πνεύματος, προσευχόμενο πνεύμα Άγιο μέσα στην καρδιά, τότε είναι πλέον μέλος του σώματος του Χριστού και ναό του Αγίου Πνεύματος. Αν διαβάσετε προσεκτικά τη Θεία Λειτουργία θα δείτε εκεί οι ευχές και προσευχόμεθα να γίνουμε ναοί του Αγίου Πνεύματος και μέλη του σώματος του Χριστού. Να γίνουμε σημαίνει ότι δεν είμαστε ακόμα δηλαδή. Μετά έχουμε το δοξασμό ή αυτό που λένε οι πατέρες θέωση. Τώρα η θέωση στους πατέρες της Εκκλησίας δεν είναι αυτό που γράφει η Λότ Μποροντίν και όλοι οι Ρώσοι θεολόγοι που γέμισαν την Ελλάδα με ιδέες ρούσικες για αυτά τα θέματα. Οι Ρώσοι θεολόγοι νομίζουν ότι η θέωση είναι η Θεία Κοινωνία, είναι τα μυστήρια. Αλλά στους πατέρες δεν είναι. Λέγεται ένωσης. Ένωσης σημαίνει θεοπτία. Θεοπτία σημαίνει το να βλέπει κανείς τον Χριστόν τον αναστημένο εν τη ακτή στο δόξη του. Και αυτή η θέωση έχει ορισμένα κριτήρια. Και ξέρουμε ποιος είναι στην κατάσταση θεώσεως και ποιος δεν είναι. Πρώτα δεν είναι μόνιμος κατάστασης. Η μόνιμος κατάστασης θα έπρεπε να είναι ο φωτισμός. Ο φωτισμός είναι η προσευχή του Αγίου Πνεύματος μέσα στον άνθρωπο και μετά εκείνοι παθαίνουν κάποτε μια αρπαγή, λέει τους πατέρες, όπως ο Απόστολος Παύλος είδε άνθρωπον, ο οποίος υπάει τρίτον ουρανών και τα λοιπά, περιγράφει τον εαυτό του Απόστολου Παύλος και παθαίνουν την αρπαγή και βλέπουν τον Χριστόν εν δόξη. Και αυτός είναι ο δοξασμός, αυτή είναι η θέωση. Η λέξη θέωσης είναι η ερμηνεία του τι είναι ο δοξασμός. Το είναι θεωρώσιν την δόξαν την εμήν δεν δοκάζει. Σημαίνει ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να δει τον Θεόν εάν δεν γίνει κατά χάριν Θεός. Διότι ο άνθρωπος με τις φυσικές του δυνάμεις δεν μπορεί να δει την άκτιστο δόξα του Θεού. Μόνον εν το φωτίσω ψώμαθα φως. Εκείνος που είναι μέσα στο φως θα δει το φως. Οπότε όταν ο άνθρωπος γίνεται κατά χάριν Θεός, τότε συγχρόνως βλέπει τον Θεό. Οπότε αυτή η κατάσταση είναι προσωρινή σε αυτή τη ζωή. Αυτή η κατάσταση έχει ορισμένα γνωρίσματα και εδώ δεν γίνεται ποτέ κανένα λάθος. Πρώτα, εκείνος ο οποίος βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, καθ' όλη τη διάρκεια της καταστάσεως αυτής, μετέχει προσωρινά στην αθανασία και αυθαρσία και του σώματος. Ενώ με την προσευχή ο έσω άνθρωπος μετέχει στην αυθαρσία και στην αθανασία. Και εφόσον ο άνθρωπος έχει γίνει ναός του Αγίου Πνεύματος, δεν μπορεί να τον κυριαρχήσει πλέον ο θάνατος. Ούτε και καν ο φόβος του θανάτου. Βέβαια δοκιμάζει τον φόβο του θανάτου, αλλά με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος υπερκάμπτει τον φόβο και περνάει το μαρτύριο όταν χρειάζεται. Γι' αυτό ουδής μπορεί να πει ανάθεμε Ιησού εν πνεύματι Αγίου. Όποιος έχει την προσευχή του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά του δεν μπορεί ποτέ να πει ανάθεμα Ιησού. Αυτό δεν γίνεται. Γι' αυτό και στα χρόνια της τουρκοκρατίας, όταν ένας από μουσουλμάνος γινόταν χριστιανός ή ένας χριστιανός ο οποίος είχε γίνει μουσουλμάνος και ξαναγίνεται χριστιανός, και επειδή ήταν γνωστό ότι ποινή για τους μουσουλμάνους ο οποίος γίνεται χριστιανός είναι ο θάνατος, έπρεπε να τον ετοιμάσουν για το μαρτύριό του και έχουμε αυτούς τους βίους των νεομαρτύρων. Φυγαδεύανε αυτόν τον προσήλυτο στον χριστιανισμό στα κανένα μοναστήρι, Άγιον Όρος κτλ. Και όταν αποκτούσε πλέον την προσευχή του Αγίου Πνεύματος μες στην καρδιά του, τότε πήγαινε στην πλατεία των Ιωαννίνων Κωνσταντινούπολεως ή Κεσαρίας και ούτω καθεξής και ομολογούσε δημοσίως πλέον των Χριστών, και τότε γινόταν ο μεγαλύτερος ποδοσφαιρικός αγώνας, διότι μαζευόντουσαν όλοι οι χριστιανοί γύρω από την πλατεία και οι μουσουλμάνοι για να δουν εάν θα κερδίσει τον ποδοσφαιρικό αγώνα το Ισλάμ ή ο χριστιανισμός. Οπότε βέβαια εφόσον ήταν γυμνασμένος ο πιστός και είχε την προσευχή του Αγίου Πνεύματος με την καρδιά του, ό,τι και να του κάνουν ήταν αδύνατον να τον κάνουν να αλλάξει πίστη. Και οι Τούρκοι δεν ήταν τόσο ομοβόροι που απλώς ήθελαν να τον βασανίσουν ή δεν ήθελαν να τον σκοτώσουν, διότι ξέρανε οι Τούρκοι τη θεολογία αυτή των χριστιανών, απλώς ήθελαν να τον αναγκάσουν να αρνηθεί τον Χριστό και γι' αυτό δεν τον σκοτώνανε ποτέ γρήγορα,
αλλά με τα χειρότερα βασανιστήρια σιγά σιγά. Όσο πιο πολύ βαστούσε το βασανιστήριο, τόσες περισσότερες πιθανότητες είχαν οι Τούρκοι να τον αναγκάσουν να αρνηθεί τον Χριστό. Ήταν ακριβώς αυτό που γινόταν στην αρχαία Εκκλησία με τους Ρωμαίους τότε, οι οποίοι και αυτοί δεν θέλαν να σκοτώσουν κανέναν, ήθελαν απλώς την άρνηση του Χριστού, διότι θεωρούσαν τον χριστιανισμό ως άρνηση του αυτοκράτορος και της λατρείας του αυτοκράτορος. Και αφού δεν αρνείται τον Χριστόν ο νεομάρτης αυτό, μετά ξέσπαγαν οι χριστιανοί σε πανήγυρι σε όλη την πόλη και οι Τούρκοι εκρύβονται πλέον από το φόβο τους των χριστιανών. Και αυτά ήταν εκείνα τα επεισόδια που διατηρούσαν την πίστη του λαού. Αυτά είναι αποτελέσματα αυτής της νωράς προσευχής και του δοξασμού. Τώρα, στα χρόνια της αυτοκρατορίας έχουμε άλλα περίεργα φαινόμενα. Είχαμε δεντρίτες, είχαμε γεμνίτες, είχαμε στυλίτες, ό,τι θέλει. Άνθρωποι οι οποίοι ζούσαν σε σπήλια, στην έρημο και στην έρημο χωρίς φαΐ. Και ζούσαν οι άνθρωποι, διότι ο Θεός τους μετέφερνε στην κατάσταση της θεώσεως, εις του δοξασμού, και βλέπουμε αυτά τα περίεργα φαινόμενα όπως τον Δανιήλ το στυλίτη έξω από την Κωνσταντινούπολη, ο οποίος περνούσε όλο το χειμώνα σκεπασμένος από χιόνια και πάγο. Οπότε κατά τη διάρκεια της θεώσεως ή του δοξασμού, ο δοξασμένος δεν τρώει, δεν πίνει, δεν πεινά, δεν διψά, δεν παθαίνει κόπωση, δεν κοιμάται καθ' όλη την διάρκεια αυτή, και ούτε τον πειράζει το κρύο ή το ζεστό. Και έχουμε το φαινόμενο εν καμίνο στην Παλιά Δίκη του Δανιήλ και ούτω καθεξής, και έχουμε τους βίους των Αγίων, τους οποίους αν το δείξει σήμερα στους καθηγητάς του Πανεπιστημίου των μεγάλων θεολόγων της Ορθόδοξης Εκκλησίας, αυτά τα χλεβάζουν πλέον. Αυτά τώρα Δανιήλ εν καμίνο με τους φίλους του και αυτά δεν είναι τίποτα. Μετά έχουμε τους Αγίους οι οποίοι όταν βρίσκονται σε αυτές τις καταστάσεις γεννόντουσαν φίλους με τα άγρια ζώα, με λεοντάρια, με αρκούδες και ούτε καθεξής. Τα βλέπουμε στους βίους των Αγίων. Όλα αυτά έχουν γίνει σήμερα ψέματα, μυθιστορήματα, αλλά νομίζω ότι το μεγαλύτερο ψεύδος που υπάρχει σήμερα στην Ορθόδοξη θεολογία δεν είναι αυτά τα φαινόμενα, αλλά είναι η θεολογία που διδάσκονται οι δικοί μας για να γίνουν καθηγητές στα γυμνάσια, στα δημοτικά σχολεία και να γίνονται και οι επίσκοποι της Εκκλησίας μας. Λοιπόν, εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής, ότι έχουμε τώρα στην Ορθοδοξία εις τους πατέρες της Εκκλησίας μια θεολογία που οδηγεί στη δόξα. Και έτσι καταλαβαίνουμε τι εννοεί ο Απόστολος Παύλος όταν λέει πάντες ήμαρθον και υστερούνται τις δόξεις του Θεού. Τι σημαίνει υστερούνται τις δόξεις του Θεού? Δηλαδή υστερούνται τις θεοπτίες. Και επειδή ο άνθρωπος υστερείται τις θεοπτίες, γι' αυτό έχει γίνει αφύσικος ο άνθρωπος και είναι άρρωστος. Λοιπόν, άρρωστος δεν είναι μόνο εκείνοι που είναι στο νοσοκομείο ή στο τρελοκομείο ή στις φυλακές. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται εκτός της καταστάσεως της θεώσεως και του δοξασμού είναι άρρωστοι. Και τι είναι η έκφανση αυτής της αρρώστιας? Εκείνος ο οποίος δεν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση πεινάει, διψάει, παθαίνει κόπωση και πρέπει να έχει στέη, να κερδίσει τα προστοζήν και ούτω καθεξής. Τώρα εδώ εισερχόμεθα στη σφαίρα των αδιαβλήτων παθών, διότι αυτά εις τους πατέρες ονομάζονται αδιάβλητα πάθη. Δηλαδή ότι ο άνθρωπος πεινάει, διψάει, παθαίνει κόπωση, έχει ανάγκη από ύπνον, φοβάται. Αυτά είναι τα αδιάβλητα πάθη. Αδιάβλητα πάθη όμως πότε? Όταν ο άνθρωπος είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Όταν είναι ναός του Αγίου Πνεύματος, απελευθερώνεται η καρδιά του από το περιβάλλον και η καρδιά ασχολείται μόνο με την προσευχή. Και αυτή είναι η απελευθέρωση από το περιβάλλον. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν σκέφτεται το περιβάλλον. Σημαίνει ότι το περιβάλλον περιορίζεται στη χώρα του μυαλού του. Αυτής της φαίας ουσίας που είναι μέσα στο μυαλό. Διότι έχουμε δύο κέντρα της ανθρωπινής προσωπικότητας. Έχουμε το νευρικό σύστημα που συγκεντρώνεται στη σπονδυλική στήλη και κορυφούται στον εγκέφαλο. Με το νευρικό του σύστημα ο άνθρωπος προσανατολίζεται στο περιβάλλον του και από το περιβάλλον του αποκτά όλους τους λογισμούς του. Τους καλούς, τους κακούς, τους ηθικούς, τους ανήθικους και ούτω καθεξής. Σε αυτό το στάδιο βέβαια ο άνθρωπος δεν είναι δούλος του περιβάλλοντος του. Και πώς γίνεται δούλος? Όταν οι λογισμοί του μυαλού, της φαίας ουσίας που είναι από το περιβάλλον, εισχωρούν μέσα στην καρδιά του και κατακυριεύουν την καρδιά του και δεν αφήνουν την ενέργεια του Θεού μέσα στην καρδιά να κυριαρχεί μέσα στην καρδιά. Κατακυριεύεται από το περιβάλλον του και γίνεται δούλος του περιβάλλοντος και φέρεται και διαμορφώνεται από το περιβάλλον.
που σημαίνει ότι μέσα στην καρδιά του έχει προλήψεις, λένε οι πατέρες, σήμερα τις λέμε προκαταλήψεις, και εάν αρρωστήσει πολύ η καρδιά, μετά παθαίνει πόρωση η καρδιάς και ούτε με τσιμέντο δεν μπορεί το Πνεύμα του Άγιο να το ανοίξει πλέον, που έχουμε την πόρωση της καρδιάς του ανθρώπου. Αποτέλεσμα είναι μια ιδιοτέλεια πλήρης, διότι ο κάθε άνθρωπος έχει ιδιοτέλεια, αλλά κατά διαφόρους βαθμούς. Γιατί? Διότι η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, η άκτιστος, είναι μέσα στον κάθε άνθρωπο, διότι ο Θεός είναι πανταχού παρόν μέσα στον κάθε άνθρωπο και ενεργεί ο Θεός στον κάθε άνθρωπο. Αλλά εκεί υπάρχει ένας συναγωνισμός μεταξύ του περιβάλλοντος και της ενεργείας του Αγίου Πνεύματος, και όταν κυριαρχήσει το περιβάλλον μπορεί μέχρι κανίβαλος να γίνει, δηλαδή, και να μην φαίνεται τόσο μεγάλη διαφορά μεταξύ του ανθρώπου και των ζώων. Ο άνθρωπος γίνεται και ζωώδης σε ορισμένη κατάσταση, ή μπορεί να βρίσκεται σε υψηλότερη κατάσταση πολιτισμού και να σέβεται τους νόμους, τους άλλους ανθρώπους κτλ. Και να έχουμε φαινόμενα που ένας ο οποίος και να μην ξέρει τίποτα για τον Χριστό, να έχει ανοίξει την καρδιά του τόσο πολύ στην ενέργεια του Πνεύματος, που βλέπεις και έναν άθεο ακόμα πολλές φορές να είναι καλύτερος από τους χριστιανούς. Ένας άθεος. Αυτοθυσία, καλοσύνη, εργάζεται για τον συνάνθρωπό του, θυσιάζεται για τον συνάνθρωπό του, που σημαίνει μέσα στην καρδιά του ανθρώπου αυτού ενεργεί το Άγιο Πνεύμα. Παρότι δεν πιστεύει στον Χριστό, μπορεί και να μην πιστεύει καθόλου στον Θεό, και ίσως πολλές φορές καλά κάνει που δεν πιστεύει στον Θεό, διότι ο Θεός των περισσότερων ανθρώπων δεν υπάρχει τέτοιος Θεός. Παραδείγματος χάρη, ο Θεός του Αυγουστίνου δεν υπάρχει. Ο Θεός των Λατίνων δεν υπάρχει. Ο Θεός των Προτεστάντων δεν υπάρχει. Ο Θεός των μουσουλμάνων δεν υπάρχει, διότι ο Θεός δεν είναι μια φαντασιοπληξία. Ο Θεός είναι μια υπαρκτή πραγματικότητα. Και τι ξέρουμε για αυτό το Θεό? Από τους θεουμένους, αυτοί που είδαν τον Θεό. Διότι η Ορθόδοξη θεολογία δεν βασίζεται σε καμιά φιλοσοφία. Βασίζεται στην εμπειρία των θεουμένων, στην εμπειρία των δοξασμένων, στην εμπειρία των προφητών, των Αποστόλων, των προφητών της Καινής Διαθήκης και των πατέρων της Εκκλησίας. Και τι είναι αυτή η εμπειρία? Ότι σε αυτή την εμπειρία, μας λέει ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος, όταν έρθει το τέλειον, καταργείται η γνώση, καταργείται η προφητεία, καταργείται και γλώσσα. Δηλαδή ακόμα και η ίδια η νωρά προσευχή μες στην καρδιά καταργείται κατά τη διάρκεια της θεώσεως. Αυτά τα γράφουν όλοι οι ασκητές πατέρες της Εκκλησίας. Όποιος θέλει να διαβάσει μπορεί να πιάσει τα βιβλία αυτά και να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Τώρα, από την εμπειρία της θεώσεως, τι μαθαίνουμε? Ότι πρώτον, ουδεμία ομοιότης υπάρχει μεταξύ κτιστού και ακτίστου. Ουδεμία ομοιότης. Οπότε ουδέποτε ο άνθρωπος μέσω των κτισμάτων μπορεί να γνωρίσει τον Θεό. Μόνο εφόσον ο Θεός ενεργεί μες στην καρδιά του μπορεί να αισθανθεί ορισμένες πραγματικότητες περί Θεού και να πιστεύει, και συγχρόνως με το μυαλό του να μην καταλαβαίνει το τι γίνεται μες στην καρδιά του και να μην πιστεύει σωστά, και μετά να συγχαίει το Θεό με το περιβάλλον, με κτιστά πράγματα, και να φαντάζεται τον Θεό κατά τη φαντασία του. Αλλά ο άνθρωπος δεν μπορεί ποτέ να φανταστεί τον Θεό με τη φαντασία του, ούτε μπορεί ποτέ να τον συλλάβει με την λογική του, διότι η λογική του ανθρώπου έχει λογισμούς. Όλοι οι λογισμοί, όλα τα νοήματα μέσα στο μυαλό του ανθρώπου είναι από το περιβάλλον. Δεν υπάρχει κανένα λογισμό, δεν υπάρχει κανένα νόημα που κατέβηκε από τον ουρανό δηλαδή. Αυτή η αντίληψη ότι υπάρχουν νοήματα από τον ουρανό είναι σφάλματα των μουσουλμάνων και εκείνων των δυτικών θεολόγων που ακολούθησαν τον Αυγουστίνο και ταύτισαν την Αγία Γραφή με την Αποκάλυψη. Αυτοί που ταυτίζουν την Αγία Γραφή με την Αποκάλυψη νομίζουν ότι τα νοήματα της Αγίας Γραφής είναι αποκαλύψεις το τι είναι ο Θεός, ενώ ο άνθρωπος δεν ξέρει τι είναι ο Θεός, γιατί μεταξύ Θεού και κτίσματος δεν υπάρχει καμιά ομοιότηση. Αυτό το ξέρουμε από τους ίδιους τους δοξασμένους και στην Παλιά Διαθήκη και στην Καινή Διαθήκη. Και μάλιστα ακριβώς σε αυτό το σημείο ακόμα σήμερα οι Εβραίοι θεολόγοι που ερμηνεύουν την Παλιά Διαθήκη συμφωνούν απόλυτα με τους πατέρες της Εκκλησίας πάνω σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, εφόσον δεν υπάρχει καμία ομοιότηση μεταξύ Θεού και κτίσματος, αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να μεταφέρουμε τίποτα από τα κτίσματα και να τα εφαρμόσουμε στο Θεό. Που σημαίνει ότι ο μόνος τρόπος να γνωρίσουμε τον Θεό είναι μέσω της αποκαλύψεως εις τους προφήτες. Τώρα, για τους πατέρες της Εκκλησίας υπάρχουν τα τρία στάδια γνώσεως του Θεού. Περνά κανείς από την κάθαρση, και η κάθαρση είναι η περιτομή της καρδίας που λέει ο Απόστολος Παύλος. Πρέπει να φύγουν όλοι οι λογισμοί από την καρδιά και να περιοριστούν στη λογική, δηλαδή στον εγκέφαλο. Τώρα οι παλιότεροι, εδώ στην Ελλάδα που ξεκινήσανε κάτι κινήματα αναβιώσεως της ζωής της Εκκλησίας,
διαβάζοντα τους πατέρες της Εκκλησίας, και εκεί που οι πατέρες μιλάνε για τους λογισμούς, αυτοί νόμισαν ότι πρέπει να αποβάλλουμε από το νου μας, γιατί χρησιμοποιούν τη λέξη νου οι πατέρες, ενώ εννοούν την ορά ενέργεια μες στην καρδιά, διότι ο νους στους πατέρες είναι νόαρα ενέργεια μέσα στην καρδιά. Οπότε όταν λένε νου, εννοούν την καρδιά ή τον έσω άνθρωπο ή το πνεύμα του ανθρώπου, και όταν μιλάνε για λογική συνήθως χρησιμοποιούν τις λέξεις λόγος, διάνοια και λογική. Γι' αυτό η λειτουργία λέγεται λογική λατρεία προσφέρουμε στο Θεό, διότι η λειτουργία είναι η λογική λατρεία που διακρίνεται από την νοερά λατρεία. Οπότε είδαν εκεί πρέπει να αποβάλουν τους λογισμούς, και αμέσως επειδή ήσαν ηθικολόγοι νομίζουν να αποβάλαμε τους κακούς λογισμούς. Πού? Από το μυαλό. Καλά, ένας άνθρωπος ο οποίος αποβάλλει τους κακούς λογισμούς από το μυαλό του, καταντά είναι ένας χαζός βλάκας. Πώς κανείς να κάνει αγώνα εναντίον του διαβόλου, που λέμε ότι δεν αγνοούμε τα μεθοδίες του διαβόλου. Δηλαδή ένας πολεμιστής εναντίον του διαβόλου πρέπει να ξέρει όλες τις πονηρίες του διαβόλου για να μπορεί να τον πολεμήσει. Οπότε πώς αποβάλαμε τους κακούς λογισμούς από τη λογική? Όχι. Οι κακοί λογισμοί πρέπει να μείνουν στη λογική για να μπορούμε να ξέρουμε να κάνουμε τον πόλεμο. Αλλά οι πατέρες δεν μιλάνε για τέτοια πράγματα. Μιλάνε για αποβολή των καλών και των κακών λογισμών. Και των καλών, όχι μόνο των κακών, όλων των λογισμών από την καρδιά, να γίνει η κάθαρση της καρδιάς σας από όλους τους λογισμούς, να περιοριστεί όλα στη λογική, ώστε να μεταφέρει το Πνεύμα του Άγιον από τη λογική, τις προσευχές και τους ψαλμούς εις την καρδιά. Και τότε ο άνθρωπος, εφοδιασμένος από την θεοπνευστία του πνεύματος μέσα στην καρδιά του, χρησιμοποιεί τις γνώσεις που έχει με τη λογική και για το καλό και για το κακό κτλ. Για να κάνει τον αγώνα και τον κοινωνικό, αλλά κυρίως τον θεραπευτικό, για την θεραπεία των συνανθρώπων. Λοιπόν, αυτή είναι η βάση στο θεμέλιο της ψυχιατρικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, που δεν προσπαθούμε να κάνουμε έναν άνθρωπο προσανατολισμένο στο περιβάλλον και στην κοινωνία, αλλά θέλουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι απειλαγμένος από το περιβάλλον του και από την κοινωνία, απελευθερωμένος άνθρωπος, μέσα στον οποίο η αγάπη ή η ιδιοτελής αρχίζει με την ενέργεια του πνεύματος να μεταμορφώνεται, η αγάπη, από ιδιοτελή αγάπη εις ανιδιοτελή αγάπη, η οποία ανιδιοτελή αγάπη τελειοποιείται εις τη θέωση. Δηλαδή όταν έρθει το τέλειον. Διαβάστε ξανά τον Απόστολο Παύλο, εκεί που γράφει για τον ύμνο της αγάπης, και όταν έρθει το πνεύμα, το τέλειον και το δεύει, θα δείτε πολύ καθαρά εκεί τα θέματα αυτά. Οπότε το κύριο έργο της Εκκλησίας είναι θεραπεία της ανθρωπίνης προσωπικότητας. Να μεταβάλει τον άνθρωπο από αρρωστημένο ιδιοτελή άνθρωπο εις ανιδιοτελή άνθρωπο. Αυτό οι Έλληνες φιλόσοφοι ούτε καν κατά φαντασία δεν τα ξέρουν, ούτε Αριστοτέλης ούτε ο Πλάτων. Ο Αυγουστίνος, ο οποίος ακολούθησε τον Αριστοτέλη, δεν τα κατάλαβε αυτά και εξέλαβε το Θεό όχι ως μεταμορφώνοντα την ιδιοτελή αγάπη εις ανιδιοτελή, αλλά ως ικανοποιούντα την ιδιοτελή του αγάπη. Και αυτό άρεσε στους Φράγκους και υιοθέτησαν τον Αυγουστίνο ως τον μοναδικό θεολόγο της φραγκικής παραδόσεως. Αυτούς που λέμε Λατίνους σήμερα, και δυστυχώς στην Ελλάδα τους λέμε και Ρώμαιο Καθολικούς, που παλιότερα εμείς είμαστε οι Ρωμαίοι Καθολικοί και αυτοί ήταν οι Λατίνοι και Φράγκοι. Και ξεχάσαμε και ποιοι είναι αυτοί και αρχίζουμε και ξεχνάμε ποιοι είμαστε και εμείς. Λοιπόν, όλη η δυτική παράδοση ακολουθούσε τον Αυγουστίνο, δεν ενδιαφέρθηκε πλέον για την θεραπεία του ανθρώπου, για την αλλαγή του ανθρώπου, αλλά μετέφεραν το πρόβλημα στον ίδιο το Θεό, και ο σκοπός ήταν να αλλάξουν το Θεό, να μην είναι θυμωμένος με τους ανθρώπους. Οπότε δεν είχε ανάγκη ο άνθρωπος από θεραπεία, αλλά ο Θεός είχε ανάγκη από τη θεραπεία, ώστε να μεταμορφωθεί η οργή του σε αγάπη και να μας εκλέξει και εμάς για τον παράδεισο κτλ. Βέβαια κάνω λιγάκι καρικατούρα, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, από πατερικής απόψεως, οι πατέρες μας διδάσκουν το εξής: ότι όλοι, αυτό που λένε στα χωριά ακόμα στην Ελλάδα, όλοι θα πάμε στο ίδιο μέρος, δεν το λένε μέχρι σήμερα εδώ στην Ελλάδα? Όλοι θα πάμε στο ίδιο μέρος. Αυτό οι θεολόγοι δεν το έχουν καταλάβει. Όταν λένε οι παλιοί όλοι θα πάμε στον ίδιο μέρος, αυτό είναι πατερικό. Κοιτάτε την εικόνα της κρίσεως, θα το δείτε. Στην εικόνα της κρίσεως, οι Άγιοι του Χριστού ευρίσκονται μέσα σε ένα χρυσό φως. Δεν είναι χρυσό το φως. Και είναι μέσα στη δόξα του Θεού. Δηλαδή έχουν μέθεξη, δηλαδή έχουν επίγνωση της αληθείας, έχουν φτάσει σε όλη την αλήθεια με μέθεξη. Έχουν όχι μόνο επίγνωση, αλλά έχουν επίγνωση με μέθεξη. Όπως η παραβολή του πλουσίου και του Λαζάρου.
Ο Λάζαρος είχε και την επίγνωση, είχε και την μέθεξη. Ο πλούσιος στον τόπο βασάνων είχε αυτό την επίγνωση, έβλεπε, αλλά δεν είχε μέθεξη. Αυτό σημαίνει, αν δείτε την εικόνα της Δευτέρας Παρουσίας που είναι πολύ διδακτικό, εκεί και αυτοί που βρίσκονται στον τόπο βασάνων είναι μέσα στο ίδιο φως, αλλά δεν το βλέπουν χρυσό το φως, το βλέπουν κόκκινο. Αυτά το πύρτο αιώνιον και το σκότος το εξώτερο είναι η ίδια η δόξα του Θεού. Βλέπουν τη δόξα του Θεού, δεν έχουν μέθεξη και γι' αυτό το λόγο το βλέπουν ως πύρ αιώνιον και σκότος εξώτερων και πύρ καταναλύσκων και ούτω καθεξής. Καλά, αυτό το πύρ καταναλύσκων δεν είναι διδασκαλία της Καινής Διαθήκης, είναι διδασκαλία της Παλιάς Διαθήκης. Βλέπουμε εκεί τους Εβραίους που έβλεπαν τον Θεό, τον άγγελο του Κυρίου εν τη στήλη πυρός και παρακαλάνε τον Μωυσέα να πει στο Θεό να μην τους δείξει πλέον τη δόξα του, δεν μπορούν να του υποφέρουν. Δεν υπέφεραν. Γιατί δεν μπορούσαν να του υποφέρουν? Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ανιδιοτελή αγάπη δεν μπορεί να υποφέρει να βλέπει τη δόξα του Θεού. Παρά τα αυτά όμως μια μέρα θα τη δει και αυτός θα σωθεί, διότι υπάρχει σωτηρία για όλους τους ανθρώπους, τους πατέρες της Εκκλησίας. Και ο οποίος όμως δεν είναι του Οριένος η διδασκαλία, είναι των μεγάλων πατέρων της Εκκλησίας η διδασκαλία, του Γρηγορίου του Νήσης, του Μαξίμου του Ομολογητή. Αυτούς τους ανθρώπους οι καθηγητές του Πανεπιστημίου τους έβγαλαν αιρετικούς, ότι καλός ήταν ο Γρηγόριος ο Νήσης, αλλά δέχεται την αποκατάσταση των πάντων του Οριένου. Δεν δέχεται την αποκατάσταση των πάντων του Οριένους. Διότι ο Οριένης επίστευε και ο διάβολος και όλοι θα φτάσουν στη θέωση. Ενώ η σωστή διδασκαλία των πατέρων, όλοι θα δουν τη δόξα του Θεού, αλλά άλλοι θα το δουν ως δόξα και θα έχουν μέθεξη και άλλοι θα το δουν ως πύρ αιώνιον, πύρ καταναλύσκων και σκότος εξώτερων. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι η Εκκλησία δεν στέλνει κανένα πουθενά. Δεν στέλνει η Εκκλησία ανθρώπους ούτε στον Παράδεισο ούτε στην κόλαση. Διότι όλοι θα πάμε στο ίδιο μέρος που λένε οι χωριάτες. Τι κάνει η Εκκλησία? Η Εκκλησία πρέπει να προετοιμάζει τους πιστούς με τη θεραπεία της ανθρωπίνης τους προσωπικότητος, ώστε όταν φτάσουν εκεί που θα πάμε όλοι να έχουμε όχι μόνο επίγνωση της αληθείας αλλά και μέθεξη. Ενώ όλοι οι άλλοι θα έχουν τουλάχιστον επίγνωση χωρίς μέθεξη, αλλά θα έχουν την αναμαρτησία πλέον. Διότι δεν θα μπορούν να βλάψουν κανένα. Θα είναι δουλοπρεπείς δούλοι στον Παράδεισο. Ενώ οι δοδοξασμένοι θα είναι συνδοξασμένοι, θα είναι συνδοξασμένοι με τον Χριστό, θα συμβασιλεύουν με τον Χριστό και θα είναι συνεργοί. Αυτό σημαίνει μέθεξης στους πατέρες της Εκκλησίας. Αναπτύσσοντας το θέμα τι είναι ο θεολόγος κατά τους πατέρες της Εκκλησίας, ερχόμεθα σε ένα άλλο στάδιο της ομιλίας μου, με το οποίο θέλω να τελειώσω, διότι όταν ήμουν ακόμη στο πανεπιστήμιο και ήταν ένας λόγος που έφυγα με την ευθυολουσία έξοδο, δεν μπορούσα να τους υποφέρω πλέον τους συναδέλφους. Γιατί? Διότι πήγαν και χώρισαν τη σχολή σε δύο, κάνανε ένα ποιμαντικό και ένα θεολογικό. Και δυστυχώς πολλοί επίσκοποι το υποστήριξαν, χωρίς να καταλάβουν ότι στο ποιμαντικό θα είναι και όλες οι κοπέλες και ξέρω εγώ τι, οι οποίοι δεν θα μπορούν να χειροτονηθούν ούτως ή άλλως. Νόμιζαν ότι θα αποκτήσουν παπάδες από το ποιμαντικό. Δεν έγινε έτσι ο χωρισμός. Ο χωρισμός έγινε πολιτικά. Χωρίστηκε το σχολείο σε δύο, το ένα κόμμα πήγε στο ένα μέρος, το άλλο κόμμα πήγε αλλού. Και έγιναν δύο σχολές με τα ίδια μαθήματα. Και είναι η πιο μεγάλη απάτη που έχει γίνει ποτέ στην Ορθοδοξία και στο ελληνικό κράτος, που πληρώνει διπλά μισθούς, θέσεις, και έχουμε δημιουργήσει δεν ξέρω πόσους καθηγητάς και βοηθούς και λέκτορες και ούτω καθεξής, οι οποίοι όλοι κάναν τα ίδια πράγματα, προσπαθούν να μοιράσουν τα μαθήματα, είναι μασίματα βέβαια, όλα μάσιμα έχει γίνει δηλαδή. Και έχουμε ένα confusion. Εις τους πατέρες εκκλησίες δεν υπάρχει θεολογία που να μην είναι ποιμπαντική. Δεν υπάρχει, διότι η θεολογία είναι καθαρά θεραπευτική, είναι η θεολογία. Διότι η ωρά προσευχή, το να γίνει κανείς ναός του Πνεύματος, σημαίνει απέκτησε τη διάκριση των πνευμάτων. Αποκτώντας τη διάκριση των πνευμάτων, τι ξέρει? Ξέρει και να ερμηνεύει την Παλιά Διαθήκη, ερμηνεύει σωστά την Καινή Διαθήκη, υπό το φως της ερμηνείας που κάνουν οι θεούμενοι. Τώρα πρόσφατα φτάσαμε σε μια συμφωνία με τους Λουθυρανούς, ξέρετε, πάλι σε αυτά τα θέματα. Και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, διότι οι μεγαλύτεροι ερμηνευτές, οι μεγαλύτεροι εκκλησιαστικοί ιστορικοί και οι μεγαλύτεροι πατρολόγοι της προτεσταντικής παραδόσης είναι οι Λουθυρανοί, κυρίως οι Γερμανοί. Λοιπόν, ο Λούθυρος, κάνοντας αγώνα αντίον της παπικής εκκλησίας, διαβάζοντας τον Απόστολο Παύλο, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ο Αυγουστίνος δεν κατάλαβε σωστά τον Απόστολο Παύλο και έτσι δεν ακολουθεί τον Αυγουστίνο ο Λούθυρος. Έχει τις αμφιβολίες του. Και έκανε το εξής βήμα. Έφτασε στο συμπέρασμα ότι για τον Απόστολο Παύλο μόνο η πίστη σώσει, λέει. Και έχετε ακούσει από τα μαθήματά σας ότι οι Λουθυρανοί είναι μεγάλοι αιρετικοί,
διότι διδάσκουν την σωτηρία διαμόνης της πίστεως. Εκείνο που δεν λένε στα Ορθόδοξα εγχειρίδια είναι ότι διαμόνης της πίστεως εννοεί ο Λούθερος όχι την πίστη της αποδοχής με τη λογική, εννοεί την πίστη που είναι ο δώρο του Αγίου Πνεύματος μες στην καρδιά του ανθρώπου. Εκεί διάβαζε, εκεί όλα για την καρδιά μιλάει ο Απόστολος Παύλος και έφτασε σε αυτό το συμπέρασμα και είδε ότι αυτό απουσιάζει από όλους τους Λατίνους του Μεσαίωνος. Και αυτό τους απεκήρυξε και κίνησε την επανάστασή του. Εκείνο που δεν ήξερε ο Λούθυρος ήταν ότι αυτή η δικαίωση διαμόνης της πίστης μέσα στην καρδιά, οι πατέρες τη λένε η ενδιάθετος πίστης. Ενδιάθετος πίστη σημαίνει η πίστη του έσω ανθρώπου. Όχι του έξω ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος μπορεί να είναι πιστός κατά το έξω άνθρωπο με τη λογική του, χωρίς να είναι πιστός με τον έσω άνθρωπο. Και πώς γίνεται πιστός στον έσω άνθρωπο? Όταν ο έσω άνθρωπος, το πνεύμα του ανθρώπου, γίνεται ναός του Αγίου Πνεύματος. Εκείνο που δεν ήξερε ο Λούθυρος είναι ότι στη διδασκαλία του είναι και η πραγματική προσευχή του Αγίου Πνεύματος μες στην καρδιά. Δεν το κατάλαβε. Μετά το άλλο, ους εδικαίωση τούτος και εδόξασιν. Το εννοούσε με δύο τρόπους. Με τον τρόπο του Αυγουστίνου που είναι στην άλλη ζωή αυτός ο δοξασμός, όχι τώρα αλλά στην άλλη ζωή, και το άλλο το κατάλαβε ότι σημαίνει ότι με τη δικαίωση που είχε ως δώρο του Αγίου Πνεύματος ο Θεός τον εξυψώνει σε Κύριον. Γι' αυτό και το μεταφράζει το ους εδικαίου τούτος και δόξασαν, πώς το λέει, Herrlich erhebt δηλαδή στα γερμανικά. Αλλού το λέει Herrlich machen, το Herrlich machen και τα λοιπά, δεν το κατάλαβε. Λοιπόν, από το Λούθυρο μεταφράστηκε το ή της δοξάζεται τα πάντα χέρι ή της τιμάται τα πάντα χέρι. Και αυτό το κάνουν οι δικοί μας οι καθηγητές της Ελλάδος. Αυτό μετέφρασαν τώρα. Πάλι και στη διόρθωση, και πήγα στη βιβλία να δω εάν το διόρθωσαν, το άφησαν. Και μετά έμαθα από κάποιον φίλο μου ότι μάλωσε μαζί τους ότι πρέπει να είναι δοξα. Γιατί το βάζετε τιμάται? Πρέπει να είναι δοξασμός. Σημαίνει αυτό, τίποτα αυτή. Το ξαναβάλανε ή της τιμάται. Οπότε έχουμε πάλι μια προτεσταντική μετάφραση. Λοιπόν, οι Λουθερανοί τώρα στο διάλογο δέχθηκαν ότι ο δοξασμός δεν είναι το ίδιο, διότι αυτοί λέγανε πριν ότι η θέωση, αυτό που λέμε θέωση εμείς, είναι η δικαίωση. Οπότε τους εξήγησε καθαρά ότι δεν είναι η θέωση δικαίωση. Θέωση είναι ο δοξασμός. Εκεί που λέει το δοξασμό δηλαδή. Αυτή είναι η θέωση. Και μετά τα χωρία στην προσεφυσίως επιστολή που οι Απόστολοι και προφήτες είναι το θεμέλιο, στο ελληνικό γράφο, το θεμέλιο της Εκκλησίας. Αυτό σημαίνει ότι το θεμέλιο κάθε ενορίας πρέπει να είναι οι Απόστολοι και οι προφήτες. Από εκεί που δεν υπάρχουν, τουλάχιστον οι προφήτες δηλαδή. Και βέβαια στην Κόρινθο υπάρχουν τουλάχιστον 6 προφήτες στην Κόρινθο. Τι εννοεί αυτό? Είναι ακριβώς η παραλλαγή με το νοσοκομείο. Δεν μπορεί να υπάρχει ένα νοσοκομείο χωρίς γιατρούς. Το θεμέλιο του νοσοκομείου είναι οι γιατροί. Δεν υπάρχει νοσοκομείο χωρίς γιατρούς. Οπότε ο κατεξοχήν ο γιατρός είναι ο προφήτης. Οπότε γι' αυτό είναι το θεμέλιο της Εκκλησίας. Ο προφήτης. Για ποιο λόγο? Διότι οδηγεί τον κόσμο μέσω της καθάρσης στο φωτισμό για να φτάσει στη θέωση. Λοιπόν, γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος, θέλω πάντα σημάς γλώσσες λαλήν, αλλά ή να προφητεύετε? Τι σημαίνει εκείνο το ή να προφητεύετε? Δηλαδή για να φτάσετε στη θέωση. Δηλαδή ο σκοπός της προσευχής του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά είναι να φτάσουμε στην προφητεία. Δηλαδή προφήτης είναι ο θεούμενος. Αυτό σημαίνει. Λοιπόν, γι' αυτό όταν κανείς διαβάζει την Αγία Γραφή, έχει μέσα του Απόστολου Παύλου έχει όλη την εκκλησιολογία της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Το τι είναι Εκκλησία. Το λέει καθαρά. Ή της δοξάζεται πάντα χέρι, που έδωσε στην Εκκλησία πρώτον Αποστόλους προφήτες, σημαίνει ότι το θεμέλιο είναι οι προφήτες. Κατά κάποιον αιώνα σταμάτησαν να λέγονται προφήτες. Τώρα βρήκα τελευταία στο Γρηγόριο τον Ίσης, ο οποίος κάνει ερμηνεία ακριβώς, ότι ο προφήτης είναι εκείνος ο οποίος στεφανούται με το στέφανο της δόξης. Στεφανούται και λέει δυστυχώς δεν έχουν τέτοιους πλέον άνθρωποι όλες οι εκκλησίες. Γι' αυτό και έχουμε εκείνους τους ψευτοπροφήτες και θεολόγους οι οποίοι προσπαθούν να εξυψώσουν τον εαυτόν τους στη κοινωνία με το Θεό, με τους στοχασμούς της διανοίας τους. Και ποιοι είναι αυτοί στην Αρχαία Εκκλησία? Είναι οι αιρετικοί. Γι' αυτό και οι πατέρες όλοι συμφωνούν ότι ο αιρετικός είναι εκείνος ο οποίος νομίζει ότι θεολόγος είναι εκείνος ο οποίος στοχάζεται περί του Θεού. Γι' αυτό και ο Γρηγόρης ο θεολόγος λέει ότι θεολόγοι εισήν η διαβεβικότης εν θεωρία. Τι θεωρία είναι αυτή? Είναι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Ότι τώρα βλέπουμε διεσόπτουρ εν ενίγματι, τότε πρόσωπον προς πρόσωπον. Εκείνο διεσόπτουρ εν ενίγματι τι είναι? Είναι ο νήπιος. Ποιος είναι αυτός ο νήπιος του Απόστολου Παύλου? Είναι εκείνος ο οποίος έχει τα γέννη γλωσσών, που έχει τις προσευχές και τους ψαλμούς του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά του. Αυτός είναι νήπιος.
Εκείνος όμως ο οποίος έχει φτάσει στο τέλειο είναι εκείνος που έγινε προφήτης και αυτός προφητεύει, αυτός έχει γίνει ανήρ. Αυτός είναι ο ανήρ του Απόστολου Παύλου, εκείνος που έχει φτάσει στο πρόσωπον προς πρόσωπον. Και λέει, τώρα γνωρίζω εκ μέρους, τότε ως επιγνώστη, ναι. Ως επιγνώστη δηλαδή. Εκείνο το ως επιγνώστη σημαίνει ως ήδη έχω φτάσει στη θέωση. Διότι το να έχει επιγνωστεί κανείς από το Θεό σημαίνει ότι ο Θεός τον εδόξασε και μέσω του εαυτού του ο άνθρωπος βλέπει το Θεό. Διότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να δει το Θεό ποτέ με τα δικά του τα μάτια. Και ο Θεός δίνει το αυτοπτικόν όμα που λένε οι πατέρες, δια του οποίου ο άνθρωπος βλέπει το Θεό, και γι' αυτό λέει επιγνωστήσομαι, δεν είναι? Επιγνωστήσομαι, ναι, και τα λοιπά. Λοιπόν, ο θεολόγος είναι ο διαβιβικός εν θεωρία. Δεν υπάρχει άλλος θεολόγος στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Δηλαδή είναι ο θεραπευτής, ο οποίος ο ίδιος έχει θεραπευτεί προηγουμένως, έχει φτάσει στο φωτισμό, και όταν είναι στο φωτισμό έχει εκείνα τα χαρίσματα μέχρι το δάσκαλο, διότι βλέπετε στη πράξη των Αποστόλων που συναντηθήκαν ο Βαρνάβας με τον Σάβλο τότε, με τους άλλους προφήτες και δασκάλους της Αντιοχίας. Οπότε είχαμε προφήτες και δασκάλους στην Αντιόχεια, δεν είναι έτσι? Και παίρνουν εντολή και προσευχή, συμπροσευχηθήκανε με πίθηση των χειρών για να αποσταλούν εις τα έθνη ο Βαρνάβας και ο Σάβλος, δηλαδή ο Παύλος, και εκεί βλέπουμε προφήτες και δασκάλους, γιατί δεν υπήρχε Απόστολος από τους 12 μαζί τους. Οπότε βλέπουμε δασκάλους και προφήτες, και αυτά είναι δύο βασικές εκφάνσεις. Αυτοί που διδάσκουν ή διερμηνεύουν, διότι εκείνοι που διδάσκουν είναι εκείνοι που διερμηνεύουν στον Απόστολο Παύλο, και ο προφήτης ο οποίος προφητεύει, διότι αυτός είναι ο κύριος άξονας της σωστής προφητείας στην Παλαιά Διαθήκη. Και τώρα ερχόμεθα στην κατακλείδα, και εδώ και οι Λουθερανοί συμφωνήσουν μαζί μας. Εξηγήσουμε στους Λουθερανούς ότι μόνον εκείνος ερμηνεύει σωστά την Παλιά και Καινή Διαθήκη, ο οποίος έχει την ίδια εμπειρία με τους προφήτες της Παλιάς Διαθήκης, τους Αποστόλους και προφήτες της Καινής Διαθήκης. Γιατί έχουν την ίδια εμπειρία της δόξης, έχουν την ίδια θέωση και κυρίως της Πεντηκοστής. Οπότε τότε κανείς φτάνει στη δόξα κατά αυτόν τον τρόπο, εκείνος είναι ο ερμηνευτής της Παλιάς και Καινής Διαθήκης σωστός. Γι' αυτό και υπό την καθοδήγηση των πατέρων της Εκκλησίας κάναμε ερμηνείες της Αγίας Γραφής, και όχι με τη φαντασία μας, με τις μεθόδους που μας φέρνουν από την Ευρώπη και από την Αμερική οι διάφοροι καθηγητές της Αγίας Γραφής. Το παράξενο είναι ότι οι ίδιοι δάσκαλοι των δικών μας δασκάλων στα θέματα της βίβλου έχουν συμφωνήσει τώρα με την πατερική αντίληψη περί αυτών των πραγμάτων, και δεν ξέρω τώρα από περιέργεια περίμεναν πόσα χρόνια οι δικοί μας να συμφωνήσουν με τους ίδιους τους δασκάλους τους, οι οποίοι τώρα αρχίζουν και συμφωνούν με τους πατέρες της Εκκλησίας. Και φτάσανε οι Λουθερανοί, εφόσον τους εξηγήσουμε για μας τους Ορθοδόξους, η σωστή ερμηνευτέα της Αγίας Γραφής είναι κυρίως οι πατέρες της Εκκλησίας και κυρίως των Οικουμενικών Συνόδων. Όταν το δηλώσαμε αυτό και το γράψαμε στα πρακτικά κτλ., πήραν τον λόγο οι πρόσωποι του Λουθερανού, και παρακαλώ να προσθέσετε, και εμείς οι Λουθερανοί συμφωνούμε καταρχήν, εφόσον δέχθηκαν ότι ο δοξασμός και η θέωση δεν σταμάτησε με την Αγία Γραφή, αλλά συνεχίζεται στην ιστορία της Εκκλησίας, εφόσον αποτελεί το απαραίτητο της θεραπείας της ανθρωπίνης προσωπικότητας, φτάσανε μέχρι σε αυτό το σημείο να δέχονται την θεοπνευστή των πατέρων της Εκκλησίας. Το παράξενο τι ήταν? Ήταν ένας καθηγητής της Ρωσικής Εκκλησίας, ο οποίος σαν δαιμονισμένος φώναζε εναντίον της συμφωνίας σε αυτό, διότι δεν διαφωνούσε. Όχι, λέει, η Εκκλησία. Ποια Εκκλησία δηλαδή? Εγώ το ρώτησα, καλά, δώσουμε μια διεύθυνση, μπορούμε να γράψουμε σε αυτή την εκκλησία για να έχουμε θεοπνευστία. Δηλαδή, γιατί εμείς ξέρουμε από τη δική μας παράδοση, θεόπνευση είναι άνθρωποι, δεν είναι μια αφηρημένη έννοια που λέγεται εκκλησία. Βέβαια είναι μέλη της εκκλησίας, διότι είναι τα κυρίως μέλη της εκκλησίας, ναι, αλλά δεν είναι η εκκλησία. Δεν έχει θεοπνευστεί η Εκκλησία κατά αφηρημένο τρόπο. Η Εκκλησία έχει θεοπνευστεί μέσω των θεοπνεύστων πατέρων της Εκκλησίας.